Gas Tracks. Κώστας, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Το κάναμε μπαμ-μπαμ. Η αλήθεια είναι ότι μιλήσαμε, δεν ταλαιπωρηθήκαμε καθόλου, συνοηθήκαμε. Ναι. Και αμέσως μετά με τα παιδιά από Suicidal έρχεσαι και εσύ να κάνουμε το επεισόδιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Άλλο ένα παιδί των Suicidal, έτσι. Ναι. Τους είχα πει και την ατάκα την οποία ετοίμαζα πάρα πολύ καιρό, αλλά δεν τους άρεσε. Θα την επαναλάβω άλλη μία. Είχα πει στον Νίκο ότι. Αυτό είναι για να δροσιστούμε λιγάκι. Ότι όταν έφτιαχνα αυτό το στούντιο, είχα στο μυαλό μου ότι κάποια μέρα θα το γεμίσω με αγγελάκια, αλλά δεν είχα αυτό ακριβώς στο μυαλό μου. Τους Suicidal. Πήγες και εσύ τώρα στον Νίκο, πήγες κατευθείαν στη δύσκολη την πίστα. Κοίτα, νομίζω. Άκου. Στην αρχή ήταν βράχος, αλλά νομίζω ότι μέχρι το τέλος του podcast τον είχα κερδίσει. Ναι, εντάξει. Ενώ ο Άγγελος ήταν από την αρχή που ξέρεις, πιο φιλικός. Πιο ανοιχτός. Ναι. Αν και, ξέρεις, η φυσιογνωμία του Άγγελου φαίνεται ότι θα είναι πιο σκληρός, πιο άκαμπτος. Δεν ξέρω γιατί ο Άγγελος είναι τόσο παρεξηγήσιμος συσσαγωγικά, ρε γαμώτο. Λόγω εμφάνισης, λόγω της extreme εμφάνισης. Ξέρω εγώ, ίσως τα τατού, δεν ξέρω. Δηλαδή είναι πραγματικά ψυχούλα ο Άγγελος. Ναι, σου λέω, ήταν από την αρχή ο πιο φιλικός. Βασικά, εντάξει, όλοι ήταν, δεν θέλω να παρεξηγήσω κάποιον, όλοι ήταν πάρα πολύ φυσικοί, πάρα πολύ φιλικοί και ας πούμε σήμερα για σένα, γιατί ούτως ή άλλως με τους Suicidal τα είπαμε, είχαμε αναφερθεί και σε σένα. Πώς μπήκες μάλλον στην μπάντα, γιατί ας το πιάσουμε από εκεί τότε. Ας ξεκινήσουμε από εκεί και σιγά σιγά θα ξεκινήσουμε μετά και από την κιθάρα, μιας και λέμε για τους Suicidal. Ότι αυτό που τους ρώτησα εγώ ήταν το εξής. Τους λέω, εντάξει, είσαστε μια μπάντα φτασμένη. Γιατί επιλέξατε να παίξετε με κάποιον ο οποίος, ας πούμε, δεν μένει στην Αθήνα, οπότε δεν έχετε την ευκολία να τον δείτε όποτε θέλετε να κάνετε την πρόβα, γιατί είσαι μόνιμος κάτοικος Λάρισσας. Μένεις εκεί και κατεβαίνεις κάτω για να συνοηθείτε, για να ετοιμαστείτε για τα tour και τα λοιπά. Και η απάντηση που μου δώσανε ήταν ότι, καταρχάς, επειδή είσαι πολύ καλός παίκτης, τους κέρδισες γι' αυτό, επειδή είσαι πολύ συνεννοήσιμος άνθρωπος και μπορούσαν να βγάλουν μια άκρη μαζί σου. Και αυτό που μου είπανε και μου έκανε εντύπωση είναι ότι εγώ φανταζόμουν ότι μια μπάντα θέλει συνέχεια να προβάρει, έτσι ώστε να είναι ζεστή. Αλλά ότι κάνετε πολλή δουλειά ο καθένας μόνος του και απλά συγκεντρώνεστε και σαν μια παραγωγή, ας πούμε. Ξέρετε τι πρέπει να δουλέψετε και βγαίνει πολύ εύκολα σε λιγότερο χρόνο. Θα σου απαντήσω και γενικά και ειδικά τώρα πάνω σε αυτό. Δεν έχω πάει όχι μόνο με Suicidal αλλά και με Suicidal ούτε μία φορά σε πρόβα, όχι απροετοίμαστος, αλλά λιγότερο από 100% προετοιμασμένος. Ακόμα και σε πρόβα που δεν έχει να κάνει με live. Δηλαδή να πω ότι ξέρεις τι, αύριο παίζουμε στην Τσεχία και δεν υπάρχει περίπτωση για μένα να έρθω την Τρίτη να κάνω πρόβες και να μην ξέρω τα θέματα. Αυτό για μένα δεν υπάρχει, είναι ρεζίλι τεράστιο. Εντάξει, αυτό φαντάζομαι ότι έτσι δεν πρέπει, εφόσον είσαι πλέον ένας επαγγελματίας μουσικός, ότι έτσι πρέπει να είναι. Έτσι πρέπει να είναι, αλλά... Είναι έτσι. Στις δικές μου πάντες, ναι. Δεν θα σου πω ότι είναι για όλους. Δεν μπορώ να μιλήσω για όλους πάνω σε αυτό, αλλά είμαι φαν της πρόβας. Εγώ γενικά, επειδή μου αρέσει να κάνω πρόβες, γιατί σε προετοιμάζει για το χειρότερο. Να το πω έτσι. Όταν είναι προβαρισμένη η μπάντα, πάνω στο live μπορούν να γίνουν, δεν μπορείς να φανταστείς πόσα πράγματα μπορούν να πάνε στραβά. Ακόμα και για τις πιο καλά προετοιμασμένες μπάντες μπορούν να πάνε 1000 πράγματα στραβά. Εγώ λοιπόν θέλω να έχω την αυτοπεποίθηση ότι ό,τι και αν πάει στραβά, δεν υπάρχει περίπτωση να μου χαλάσει το live. Το έχω πολύ σημαντικό πράγμα αυτό. Και με ρωτάνε συνέχεια, παράδειγμα, ξέρεις, για το τι ακούς, ξέρω εγώ, τι κάνεις αν δεν ακούς, ξέρω εγώ. Είναι πολύ κλασική ερώτηση. Παιδιά, τι κάνεις όταν δεν ακούς? Το βουλώνεις και παίζεις. Κάτσε γυρίσω και στην κάμερα. Παιδιά, βουλώστε το και παίξτε. Τι κάνετε? Τι είναι αυτά, ρε μαλάκα? Δεν είσαι πάνω στη σκηνή. Όταν δεν ακούς από τα ενία, εννοείς. Είτε δεν πάει να γίνεται χαμός, παίζεις. Άμα δεν γίνεται κάτι ακραίο, απαγορεύεται να κάνεις τέτοιες κινήσεις. Δηλαδή, δεν ακούς. Και πρέπει να καταλάβει όλο το venue ότι δεν ακούς. Ναι. Και πόσο μάλλον όταν πρόκειται για ένα show, όπου εκείνη τη στιγμή πρέπει να κάνεις ένα show. Βγάλε τα ενία, αν στα ενία σου γίνεται χαμός. Πήγαινε στον τεχνικό σου αν έχεις και πες το ότι φίλε, ακούω, κάνε μου αυτό και αυτό. Είναι λίγο ότι όλη η αντιμετώπιση. Η πρόβα σου κάνει αυτό, ότι έχουμε παίξει τόσες πολλές φορές μαζί, δηλαδή και πρόβα και live, οπότε φίλε, ξέρω πώς παίζει ο Ορφέας, ξέρω πώς παίζει ο Νίκος, ξέρω πώς παίζει ο Άγγελος. Θυμάμαι, θα σου πω και στην περιοδία την τελευταία που κάναμε την headline.
κάηκαν οι μπαταρίες μου, μάλλον ήταν ελαττωματικές, δεν ξέρω γιατί, αλλά κάηκαν οι μπαταρίες από τα in-ear. Έπαιξα τα 4 τελευταία κομμάτια χωρίς να ακούω από τα in-ear μου. Και άκουγα απ' έξω από το PA. Την κιθάρα μου την άκουγα από το PA ξεκάθαρα. Τα 4 τελευταία τραγούδια. Να σου πω, για κάποιον ο οποίος δεν ξέρει καθόλου. Είναι απλά ακροατής και ακούει μουσική. Εξήγησε λίγο τι εννοείς PA, το PA είναι τα ηχεία που ακούει ο κόσμος, να το πω πολύ πολύ απλά. Τα οποία είναι τα έξω τα ηχεία. Okay? Από αυτά ακούει μόνο ο κόσμος, υποτίθεται. Μπορεί και εμείς να έχουμε κάποια επιστροφή από αυτά αναλόγως. Και εμείς έχουμε είτε stage monitors κάτω, είτε εγώ έχω in-ears, όπως επίσης και ο Ορφέας. Ο Νίκος και ο Άγγελος το προτιμούν να το κάνουν πατροπαράδοντα με stage monitors. Αυτό θα σου έλεγα, ότι στην ουσία απλά αφαιρείς αυτό το βοήθημα που έχεις, που είναι, ας πούμε, δεν ξέρω πόσα χρόνια χρησιμοποιούμε πλέον τα in-ear και... Δεν είναι για όλους βοήθημα. Κάποιοι το έχουν σαν ότι, ξέρεις, τους στερεί ελευθερίες. Ναι, ότι θες να παίξεις, ας πούμε, ένα live όπως το παίζανε παλιά. Για μένα, ας πούμε, ήταν από όταν μπήκα στο Suicidal, έλεγα στα παιδιά να πάμε, ξέρεις, in-ear monitor κτλ. Οι δύο είναι ανένδοτοι. Σε φάση δεν θέλουν. Και καταλαβαίνω και τις δύο πλευρές, έτσι εννοείται. Ο Ορφέας κάποια στιγμή πίστηκε, ενώ ήταν και αυτός στο ίδιο ακριβώς στρατόπεδο. Ο Ορφέας δεν πάει ούτε. Ξέρεις, μου λέει ο λόγος του για κατούριμα πλέον χωρίς in-ear. Ορκίζεται στα in-ear πλέον. Δηλαδή έχει λύσει ένα από τα άγχη του. Αυτό ότι. Πάμε πάλι πίσω σε αυτό που σου λέω. Να βγάλουμε λίγο πράγματα που μπορούν να πάνε στραβά. Για να το κάνουμε και αυτό λίγο να το καταλάβει κάποιος που ακούει, είναι ότι ενδεχομένως για τα in-ear που δίνουν. Που στην ουσία κάνουν πιο ξεκάθαρο τον ήχο για τον drummer, είναι ένα σαν βοήθημα για να μην χάνεται καθόλου. Για να είναι... Ναι. Οπότε, ναι, πιστεύω και εγώ ότι. Βέβαια, εντάξει, είναι άμα θες να είσαι και hardcore τελείως, δεν έχεις καθόλου ακουστικά, αλλά για τον drummer είναι πλέον απαραίτητα. Ειδικά σε μεγάλα venues που γίνεται και χαμός και ακούγονται και πάρα πολλά πράγματα. Σου δίνει την ασφάλεια, ειδικά από τη στιγμή που θα το συνηθίσεις και μετά, σου δίνει μια ασφάλεια ότι ξέρεις τι. Τουλάχιστον ξέρω ότι θα ακούω αυτά που θέλω να ακούσω. Πάρα πολύ απλά. Και για μένα, ας πούμε, δεν είναι ότι πάλι δεν μπορώ να παίξω χωρίς stage monitors. Έχει τύχει. Ενώ έχω ξεκινήσει να παίξω με in-ear monitor. Παίζω με in-ear monitor πόσο τώρα, 1,5 χρόνο, κάπου τόσο. Έχει τύχει σε φεστιβάλ να μην μου επιτρέψουν, ας πούμε, να βάλω in-ear. Δεν θυμάμαι, για κάποιο καλώδιο. Κάτι τέτοιο. Δεν είχαν κάποιο καλώδιο. Κάτι τέτοιο. Λοιπόν, και έπαιξα κανονικά με stage monitor ξανά. Ήταν μια χαρά τα stage monitors, προφανώς, έτσι. Απλά το in-ear σου δίνει μια αλφα ποιότητα παραπάνω και ξέρεις ότι είναι αυτά, τα έχω έτσι, είμαι κομπλέ, ας πούμε. Είσαστε πλέον σε ένα επίπεδο σαν μπάντα ώστε να έχετε απαιτήσεις ότι πριν παίξουμε θέλουμε να έχουμε αυτά και αυτά. Ναι. Απλά είμαστε ταυτόχρονα και άνθρωποι που αν δεν έχουμε αυτά και αυτά, θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για να το φέρουμε εις πέρας ούτως ή άλλως. Απλά αν δεις ότι ξέρεις, αυτά και αυτά δεν έχουν έρθει τίποτα αυτά και είναι, ξέρεις, είναι ξεφτύλα, ρε παιδί μου, μετά μπορεί να πεις μάγκες τι γίνεται εδώ πέρα, ξέρω εγώ. Απλά είναι και η τέτοια κατάσταση που βρισκόμαστε πλέον που υπάρχει η ασφάλεια ότι αυτά που ζητάμε, τα βασικά που ζητάμε θα είναι εκεί. Και είναι και σημαντικό π.χ. Με την δουλειά του booking agent, παράδειγμα, όταν έχεις ένα καλό booking agency, σου δίνει την ασφάλεια αυτή ότι ξέρεις τι, υπογράφονται και συμβόλαια κλπ. Και λένε ότι ξέρεις τι, για να παίξουν οι τάδε, όχι μόνο οι Suicide, αλλά είτε ξέρεις και άλλες μπάντες, χρειάζονται αυτά τα πράγματα. Όταν έχεις ένα καλό booking agency, σου δίνει και μια ασφάλεια αυτό το πράγμα ότι θα πάω σε ένα μέρος που θα είναι τα πράγματα όπως πρέπει να είναι, ας πούμε. Πριν μπούμε μέσα στο Suicide, ας πάμε πίσω στην αρχή, γιατί έχεις πάρα πολλά πράγματα με τα οποία ασχολείσαι, όλα πάνω στη μουσική. Μάλιστα, είδα ένα βίντεο δικό σου, ένα Q&A που είχε, που σε ρώτησε κάποιος αν ασχολείσαι και με κάτι άλλο και είχες απαντήσει κατηγορηματικά όχι, εγώ είμαι μουσικός, ασχολούμαι μόνο με τη μουσική που γράφω και παίζω και τη μουσική που διδάσκω. Είσαι και δάσκαλος. Πράγμα το οποίο δεν έχω συναντήσει. Βασικά, θα σου πω, υπάρχουν αρκετοί παίκτες οι οποίοι κάνουν μαθήματα, αλλά το έχουν σαν το πρώτο τους κομμάτι είναι η μουσική που παίζουν, το μάθημα έρχεται μετά. Δεν ξέρω, εμένα έχω την εντύπωση ότι για σένα είναι λίγο χωρισμένο 50-50. Η εντύπωσή σου μπορεί να γίνει και σιγουριά. Ότι σ' αρέσει η διδασκαλία, σ' αρέσει το μάθημα. Πάρα πολύ.
ήμουνα σχεδόν σίγουρος από πολύ μικρός ότι θέλω να διδάξω και μπορώ να πω ότι με έχει βοηθήσει και σαν παίχτη πάρα πολύ αυτό. Γιατί όταν ξεκίνησα να διδάσκω και εντάξει, οι πρώτοι μου μαθητές ήταν πολύ κοντά στο 0, ας πούμε, ήταν αρχάρι ή πολύ κοντά στο 0. Αλλά σιγά σιγά όταν άρχισα να παίρνω περισσότερους μαθητές, έπρεπε να σπάσω σε πολλά κομμάτια το παίξιμό μου για να ξέρω. Εγώ κάνω παράδειγμα alternate picking, αλλά τώρα ήρθε η ώρα να το διδάξω αυτό. Είναι ένα διαφορετικό πράγμα το μαθαίνω και το παίζω και διαφορετικό πράγμα. Έρχεται τώρα ο Θοδωρής και του διδάσκω πώς να κάνει alternate picking. Δεν βασίζομαι μόνο ότι θα δει ότι το κάνω έτσι και άρα με ένα μαγικό τρόπο θα το κάνει και αυτός. Οπότε έμαθα πολλά πράγματα για το παίξιμό μου. Είδα πράγματα στο παίξιμό μου που δεν είχα σωστά επίσης. Και με εξέλιξε πάρα πολύ σαν κιθαρίστα και σαν μουσικό αυτό το πράγμα. Πότε ξεκίνησες να διδάσκεις? Βασικά πότε ξεκίνησες να παίζεις κιθάρα και πότε ξεκίνησες να διδάσκεις? Κιθάρα ξεκίνησα να παίζω 26 Οκτωβρίου το 2002. Ήταν το πρώτο μου μάθημα κιθάρας, το θυμάμαι ακόμα. Με δάσκαλο. Ναι, με δάσκαλο κατευθείαν. Και έγινα επαγγελματίας κιθαρίστας ουσιαστικά τον Αύγουστο του 2007. Θυμάσαι ακριβώς τη σήμερα. Και τι σε έκανε επαγγελματία κιθαρίστα τον Αύγουστο, δηλαδή πώς έγινε αυτό? Θα δώσω και ένα μικρό background που το έχω ξανακάνει και σε Q&A αυτό. Εγώ μόλις τελείωσα το Λύκειο πέρασα στην νοσηλευτική στη Λάρισα, το οποίο ήταν κάτι το οποίο έκανα ουσιαστικά σαν, σε εισαγωγικά τέλος πάντων, λίγο χατήρι στους γονείς μου, να το πω έτσι. Εγώ ήθελα πάντα να γίνω κιθαρίστας και λέω, ξέρεις τι, δεν θα φύγω από την πόλη, δεν θα πάω π.χ. στην Αθήνα ή στη Θεσσαλονίκη, δεν ξέρω εγώ πού, για να λέω ότι σπουδάζω. Εγώ θέλω να παίξω κιθάρα. Οπότε θα περάσω κάτι εδώ, να είμαι στην πόλη μου και το μέλημά μου να είναι, εντάξει, δεν θα είμαι και σκράπας στη σχολή, αλλά θέλω να παίζω κιθάρα. Οπότε πέρασα νοσηλευτική στη Λάρισα και με το τέλος του δεύτερου έτους ήρθε μια πρόταση από μια αγγλική μπάντα που λέγονται Biomechanical, βέβαια Έλληνας τραγουδιστής, και ήθελα να γίνω κιθαρίστας της μπάντας. Είχαν δει κάποια βίντεο μου στο MySpace τότε. Δεν υπήρχε ακόμα Facebook, ήρθε λίγο μετά. Και μου κάνανε πρόταση να γίνω ο κιθαρίστας της μπάντας. Οπότε σε ένα βράδυ, γιατί ήταν νύχτα, ήταν 2 η ώρα τη νύχτα, ήρθε το μήνυμα στο MySpace. Αυτό ήταν τέλος. Ήταν αυτό. Και για μένα δεν υπήρξε σκέψη, δηλαδή να το σκεφτώ. Ήταν αυτό που ήθελα να κάνω. Ακριβώς. Ήρθε. Να το. Και ακολούθησα αυτό. Και εκεί πέρα αποφάσισα ότι θέλω να ακολουθήσω φυσικά και το διδακτικό που ούτως ή άλλως ήδη είχα μαθητές εγώ τότε. Δηλαδή ήταν κάτι που έκανα σαν side, να το πω έτσι. Έβγαζα και ένα μικρό χαρτζηλικάκι ήδη. Οπότε μετά εγώ το λέω, τώρα ήρθε η ώρα, άρα να το κάνουμε full σοβαρά. Σταμάτησα τη σχολή. Η μητέρα μου δεν το πήρε καθόλου καλά αυτό το δεύτερο part. Ο πατέρας μου ήταν σε φάση, κάνε ό,τι θέλεις. Εγώ το αφήνω πάνω σου, σε στηρίζω, κάνε αυτό που θες να κάνεις εσύ. Ωραίος. Ναι. Και ουσιαστικά ξεκίνησα να χτίζω αυτό το πράγμα που έχουμε τώρα, λιθαράκι, ας πούμε. Μπορείς να πεις ότι είχα το όραμα να χτίσω πάνω σε αυτό, στον εαυτό μου, να το πω έτσι. Τέλεια. Οπότε, ταυτόχρονα με την μπάντα, ας πούμε, στην Αγγλία, πώς έκανες πρόβες? Πώς έφυγες, πήγες έξω να τους βρεις, να παίξετε? Μπράβο. Εδώ, ας πούμε, έρχεται και να κάνουμε και μια πολύ ωραία σύνδεση με αυτό που λέγαμε για suicidal πριν, ας πούμε, που μου είπες ότι ρώτησες και τα παιδιά κτλ. Εγώ είμαι λοιπόν τώρα ένα παιδί 19 χρονών, να το πούμε έτσι, και με διαλέγει μια μπάντα από την Αγγλία. Έτσι. Για μένα, στο μυαλό μου αυτό, η μπάντα αυτή έχει κάνει τεράστια επένδυση σε μένα. Έτσι. Και μάλιστα για να πηγαίνω εγώ στην Αγγλία, τα έξοδα μου ήταν πληρωμένα. Α, ναι. Ναι. Δεν έχω πληρώσει ευρώ για να πάω στην Αγγλία. Αυτό εμένα με γεμίζει ευθύνη. Αλλά πρέπει να είσαι υπεύθυνος για να σε γεμίσει ευθύνη. Για μένα λοιπόν, στο δικό μου μυαλό, δεν νοείται να πάω στην Αγγλία να κάνω πρόβα και να μην ξέρω τα θέματά μου. Δεν υπάρχει σαν έννοια. Okay. Οπότε ξεκινάω μια περίοδο η οποία ήταν περίπου 6 μηνών, να το πω έτσι,
όπου έχω κλειδωθεί στο δωμάτιό μου και μαθαίνω τα κομμάτια της μπάντας. Είχα επισκέψεις τότε στην Αγγλία, δηλαδή πήγαινα ας πούμε, ταξίδια στην Αγγλία ενδιάμεσα. Απλά κάναμε, π.χ. την πρώτη φορά που πήγα, δεν κάναμε πρόβα, κάναμε μόνο φωτογράφηση. Τη δεύτερη φορά που πήγα, κάναμε και πρόβες. Εκεί πέρα, ας πούμε, εγώ είχα ήδη ένα διάστημα στο οποίο είχα λιώσει, όπου ήταν και καλοκαίρι, όπως είπα, που πήρα το μήνυμα κτλ. Εγώ κλειδωνόμουν στο δωμάτιο και γινόμουν λούτσα, ρε παιδί μου, όλη μέρα, ας πούμε, και έπαιζα κιθάρα και είχα μάθει τα κομμάτια, να σου πω έτσι και λίγο στην υπερβολή, καλύτερα και από τον συνθέτη του κομματιού. Πάρα πολύ απλά. Για μένα δεν νοείτο να πάω στην Αγγλία να παίξουμε ένα κομμάτι και να μην θυμάμαι τι κάνω. Δεν υπήρχε. Δεν μπορούσα απλά να το δεχθώ μέσα. Αυτό τώρα, επειδή μου το είπες για τα προηγούμενα, σου είχε τύχει κάποτε να έχεις κάποιο κακό βίωμα από αυτό, είχες βρεθεί ποτέ απροετοίμαστο σε κάτι και είπες δεν ξαναπατάω ποτέ στη ζωή μου, θα είμαι πάντα προετοιμασμένος, ή έτσι απλά το έχεις? Στη μουσική όχι. Γιατί απλά έχω τη μουσική έτσι. Ότι ό,τι και αν κάνω θα είμαι full προετοιμασμένος για πάνω ενδεχόμενο. Έτσι είμαι εγώ σαν άνθρωπος πάνω σε αυτό. Ναι, δεν έχει τύχει κάτι. Με άλλους να το δω, ας πούμε, ναι, μου έχει τύχει να είναι κάποιος να δεις κάποιον που ήταν προετοίμαστος και ξέρω, ναι, αισθάνθηκες άβολα εσύ για εκείνον. Και λες, δεν θέλω να μου τύχει εμένα. Θα είμαι λίγο πιο αυστηρός σε αυτό το πράγμα και μου επιτρέπεις να βρίσω λίγο, έτσι. Εμείς μαλάκες είμαστε. Α, κατάλαβα το κλασικό, ότι βρεθήκατε να παίξετε και ένας δεν ήξερε. Εμείς τι κάνουμε τώρα εδώ? Εμείς γιατί, ας πούμε, ήρθαμε έτοιμοι και εσύ δεν είσαι? Και οι δύο εδώ είμαστε, επενδύουμε το χρόνο μας, κάνουμε κάτι, εκτιθέμεθα μαζί στο live, ανεβαίνεις με άλλους 2, 3, 4, 5 ανθρώπους και εκτίθεσαι μαζί τους. Απαγορεύεται άμα θες εσύ να εκτίθεσαι μόνος σου, κάνει τη φάση σου μόνος σου, κάνει ό,τι θες. Εδώ είμαστε ομάδα όμως. Ναι. Έτσι δεν είναι? Κανονικά έτσι πρέπει να είναι. Ναι. Έτσι. Καταλαβαίνω βέβαια και από ποια άποψη το λες, γιατί ξέρεις, πολλοί χάνονται λίγο στο ροκσταριλίκι της υπόθεσης και πιστεύουν ότι πρέπει να είσαι και λίγο πιο χύμα, γιατί μπορεί το δικό σου το στυλ να φαίνεται αρκετά αποστηρωμένο για αυτό το οποίο το καταλαβαίνω αυτό. Δηλαδή τώρα εσύ τώρα είσαι μεταλλάς. Ναι. Okay, και παίζεις σε μια thrash μπάντα, σε μια heavy metal μπάντα, πρέπει να είσαι και λίγο πιο αλήτης σε όλα. Οπότε και στο παίξιμό σου και τα λοιπά. Καταλαβαίνω τι είναι. Ναι, και ξέρω εγώ, sex, drugs, όχι drugs, rock and roll και τα λοιπά. Αλλά κοίταξε, θεωρώ, ρε παιδί μου, ότι όποιος θέλει τέτοια παραδείγματα υπάρχουν αρκετά. Ναι. Όποιος θέλει παραδείγματα, να το πω έτσι, σαν τα δικά μου, πλέον επίσης υπάρχουν αρκετά. Μα έχει τύχει και να πας σε live και να δεις παίκτες από μεγάλες μπάντες ή ακόμα και σε τοπικό επίπεδο και να μην παίζει καλά ο άλλος. Ναι. Και να το καταλαβαίνεις εσύ που δεν είσαι επαγγελματίας, γιατί εσύ είμαι σίγουρος ότι αν του ξεφύγει έστω και μία νότα ενός κιθαρίστα θα το αντιληφθείς αμέσως. Αλλά ξέρεις, στο μέσο αυτή να φτάνει να φτάνει ο ακροατής από κάτω και να λέει, ρε φίλε, χάλια. Και να μην είναι μουσικός, να μην μπορεί να το αντιληφθεί. Ναι. Επειδή πολύ απλά ο άλλος δεν έδωσε. Ναι, κοίταξε. Αυτό θεωρώ, ρε παιδί μου, ότι από ένα σημείο και μετά δεν μπορεί να γίνεται σε ανθρώπους που πρώτον παίζουν καιρό. Δηλαδή, παράδειγμα, σε μια περιοδία, εγώ να το πω έτσι, μπορώ να κρίνω αν μια μπάντα είναι προβαρισμένη στα πρώτα 2-3 live. Μετά το 5ο live, όλοι προβαρισμένοι είναι. Έχουν παίξει 4-5 live, ας πούμε. Πόσο θες, ας πούμε, παραπάνω για να βρεθείς. Βρέθηκες. Ας πούμε, αυτό το έχουμε πάρα πολύ με τους Suicidal, ότι δεν υπάρχει, πώς να πω, live πρόβα. Πάμε πάντα, όποιος πληρώσει εισιτήριο στο πρώτο live, έχει το ίδιο δικαίωμα με αυτό που θα πληρώσει στο 17ο να σε δει να παίζεις σε καλή κατάσταση και να μην ψάχνεσαι. Έτσι. Ναι. Δεν θα σου πω ότι το πρώτο live είναι ίδιο με το 17ο που έχει μπει μια σειρά και πάνε όλα στον αυτόματο, αλλά τουλάχιστον η μπάντα από τη μεριά της έχει κάνει αυτό που πρέπει πριν. Πάμε πάλι στην προετοιμασία και να σέβεσαι και αυτόν που έρχεται να πληρώσει το εισιτήριο. Πόσο μάλλον σήμερα που ανεβαίνουν συνέχεια κάθε χρονιά τα εισιτήρια ανεβαίνουν, πραγματικά πρέπει να το σέβεσαι το εισιτήριο πλέον. Ακριβώς. Και ουσιαστικά είναι αυτό που, για να το έτσι ολοκληρώσω με αυτό που ξεκίνησα να λέω, ότι πάμε πάλι στην προετοιμασία, ρε παιδί μου, και να σέβεσαι αυτό που κάνεις και τους γύρω σου. Το ίδιο περιβάλλον θέλεις να υπάρχει και με τους μαθητές που έχεις? Ναι.
Ξεκάθαρα. Πέφτει καμία γωνιά άμα έρχεται κανένας αδιάβαστος? Δεν θα σου κρύψω ότι είμαι αρκετά αυστηρός και γενικότερα ξέρω και είναι και τέτοιο το προφίλ μου, θεωρώ. Ότι τα παιδιά που έρχονται να κάνουμε μαθήματα έρχονται συνειδητοποιημένα ότι θέλουν να κάνουν σοβαρή δουλειά. Ότι βλέπουν την κιθάρα, να το πω έτσι, συνήθως όχι σαν ένα απλό χόμπι. Έχω και τέτοιους μαθητές όπου εκεί, θα σου είμαι ειλικρινής, είμαι και εγώ πιο χαλαρός. Αλλά όταν ένα παιδί έρχεται και μου λέει ότι ξέρεις, θέλω να γίνω επαγγελματίας μουσικός, θέλω να γίνω σαν τον τάδε, να γίνω ο επόμενος τάδε κτλ. Εγώ δεν έχω πει ποτέ σε μαθητή μου τι είναι αυτά που λες, ρε. Εγώ στο πρώτο μάθημα η πρώτη ερώτηση που κάνω είναι πόσο χρόνο έχεις την ημέρα να δίνεις και ποιος είναι ο στόχος σου. Και ο στόχος σου, όσο και αν ακούγεται τρελός για κάποιους, σε μένα δεν θα ακουστεί. Γιατί να σου το πω και έτσι, για ένα παιδί από Λάρισα, το να πει ότι θέλει να γίνει επαγγελματίας κιθαρίστας στο metal, είναι για πολλούς ανθρώπους τρελός. Το 2002. Για μένα λοιπόν δεν υπάρχει παιδί που να έχει τρελούς στόχους. Απλά υπάρχει ο άνθρωπος που δουλεύει για να τους κατακτήσει και ο άνθρωπος που δεν δουλεύει για να τους κατακτήσει. Οπότε τους λέω να έχεις πανύψηλους στόχους, όποιους και αν είναι αυτούς. Απλά να ξέρεις τι σημαίνουν αυτοί οι στόχοι. Σαν δάσκαλος, έχεις ύλη την οποία ακολουθείς και αν έρθει κάποιος σου πει, κοίταξε, θέλω να ξεκινήσω από την αρχή. Ναι. Να πάμε και να μάθω το όργανο και άσχετα το που θα φτάσει. Και ταυτόχρονα έχεις, ας πούμε, και το κομμάτι του κιθαρίστα που θα έρθει και να σου πει εγώ θέλω απλά να μπορώ να πιάνω την κιθάρα, να παίζω και να ευχαριστιέμαι, δεν θέλω να μπω σε όλη αυτή τη διαδικασία, σε όλο αυτό το στενό μονοπάτι της μελέτης και. Ναι. Κοίτα, έχω κάποια στάνταρ πραγματάκια που, ξέρεις, είναι μια οδός που ξεκινάμε και παίρνουμε, αλλά επειδή κάθε άνθρωπος είναι και διαφορετικός, υπάρχουν και πράγματα που, ξέρεις, θα είναι διαφορετικά. Δηλαδή, μπορεί να ξεκινήσω δύο ανθρώπους την ίδια μέρα στο 0, αλλά να πάρουν λίγο ελαφρώς διαφορετικές κατευθύνσεις. Λόγω του ότι ο καθένας έχει την προσωπικότητά του. Αυτό που είδα εγώ είναι το εξής, ότι είσαι δάσκαλος. Τώρα γράφουμε ή όχι? Το γράφουμε, από πριν γράφουμε. Ωραία. Δεν θα το κόψουμε αυτό. Τέλεια. Και πέραν από αυτό το κομμάτι, έχεις παίξει σε 4 μπάντες, εκ των οποίων βασικά οι 2 είναι σίγουρα ενεργές αυτή τη στιγμή, Suicidal και η Sunburst. Ναι. Η Black Fate φαίνεται ότι είναι ενεργή μπάντα, αλλά βρίσκεστε σε ένα πάγωμα. Okay. Έχεις το προσωπικό σου άλμπουμ και εγώ αναρωτιέμαι, ενώ όλοι έχουμε ένα 24ωρο την ημέρα, εσύ πόσες ώρες έχεις? Το ίδιο. 24 κι εγώ. Πώς βγαίνει όλο αυτό? Κοίτα, και βασικά, γιατί έχεις την ανάγκη να το κάνεις όλο αυτό? Γιατί δεν σου φτάνει ένα και θες όλα? Γιατί κάθε πράγμα καλύπτει μία μεριά, να το πω έτσι, θα το πω λίγο γραφικά. Καλύπτει ένα κομμάτι του εαυτού μου που το άλλο δεν το καλύπτει. Πολύ απλά. Τώρα, από εκεί και πέρα, είναι και μάλιστα ερώτηση που και αυτήν που την απάντησα σε Q&A, έτσι, στο Instagram και τα λοιπά, που είναι κάτι που κάνω συχνά, ας πούμε. Θεωρώ το time management πάρα πολύ σημαντικό σε αυτά τα πράγματα. Πρέπει να βγει σωστά αυτό το πράγμα τώρα που θα πω. Για να σε βοηθήσω όμως. Ναι. Ωραία, γιατί δεν είναι μόνο το. Εγώ δεν νομίζω ότι έχει να κάνει με το χρόνο σου μόνο. Γιατί έχει να κάνει και με την έμπνευσή σου. Δηλαδή, πώς γίνεται να έχεις έμπνευση να γράψεις την ίδια χρονιά δίσκο για Suicidal αλλά και για Sunburst. Την ίδια χρονιά, το 24 δεν βγήκαν. Αυτό είναι, ας πούμε, θα σου πω, δεν γράφτηκαν την ίδια χρονιά. Κυκλοφόρησαν την ίδια χρονιά. Αλλά φαντάζομαι ότι γράφονταν το. Όχι, παράλληλα. Είναι ότι στη Suicidal εγώ δεν είμαι, τουλάχιστον προς το παρόν, main songwriter. Φέρνω τα solo μου. Τα solo μου είναι το department μου στους Suicidal. Ναι. Okay. Έχω το ελεύθερο από τα παιδιά να φέρω και κομμάτια κανονικότατα. Ως τώρα δεν είχα επιλέξει εγώ να το κάνω. Νομίζω ότι στο επόμενο άλμπουμ, επειδή έχω κάποιες ιδέες που τις θεωρώ... Μπορεί να ταιριάξουν με τους Suicidal. Ακριβώς. Τώρα θεωρώ ότι θα παρουσιάσω κάποιες, θα δούμε αν θα καταλήξουν. Έχω κάποια σημεία μέσα, ξέρεις, σε κομμάτια επίσης, κάποια riffs και τα λοιπά που βγαίνουν καθώς παίζουμε τα κομμάτια, ας πούμε, και τα δουλεύουμε με τα παιδιά. Να πω ότι ξέρεις, έχω μια ιδέα εδώ να αλλάξουμε κάτι, ξέρω εγώ, και να προσφέρω κάτι τέτοιο. Στο Sunburst, η μουσική είναι πάνω από 90% δική μου. Εκεί γράφω τα πάντα, όπως προφανώς και στο προσωπικό μου άλμπουμ. Τώρα, δεν τα κάνω όλα μαζί.
Okay, μπορώ να πω ότι τα μαθήματα και η μουσική είναι δύο όντως πράγματα που μου παίρνουν πάρα πολύ χρόνο. Αλλά η κάθε μπάντα έχει, να το πω έτσι, και τον δικό της ρυθμό που δουλεύει κτλ. Και τα δύο αυτά άλμπουμ συγκεκριμένα, επειδή ήμουν σίγουρος ότι θα γίνει, να το πω έτσι, θέμα ερωτήσεων σε συνεντεύξεις κτλ. Πώς τα κατάφερες να. Παιδιά, το Profane Prayer, θα γυρίσω στην κάμερα, τους κοιτάξω στα μάτια να το πω αυτό, γιατί πραγματικά μας καίει με το Suicidal. Παιδιά, το Suicidal είναι έτοιμο από το 2022. 2022. Συνεχίζουμε. Τη ροή του προγράμματός μας. Από Sunburst όμως, πότε γράφτηκε αυτό το άλμπουμ? Το Sunburst, πρόσεξε τώρα, γράφεται. Υπάρχει κομμάτι στο Sunburst που έχει γραφτεί το 2014, πριν βγει το πρώτο άλμπουμ. Γενικότερα, εγώ δεν κάθομαι σε μια περίοδο να πω ότι ήρθε η ώρα να γράψω ένα άλμπουμ. Άμα πάρεις, ωραία, βγάλε το τελευταίο, εφόσον είπαμε το τελευταίο, πάλι το Fragments βγήκε το 16 και το ίδιο βγήκε, ας πούμε, και το Division και αυτό βγήκε το 16. Ναι, άρα φαντάζομαι δεν ξέρω πώς συμβαίνει αυτό. Και μάλιστα θα σου πω το εξής. Είχα βάλει σαν στόχο να μην ξανακυκλοφορήσω 2 άλμπουμ σε μία χρονιά. Πάλι έγινε έτσι λόγω και κάποιων έτσι, αλλαγών που έγιναν σε ημερομηνίες κτλ. Για λόγους περιοδίας κτλ. Άμα θες μπορώ να το αναπτύξω αυτό το πράγμα. Ναι, πολύ απλά όταν βγαίνει ένα άλμπουμ, ειδικά Suicidal που είναι μια ενεργή active touring μπάντα, ο δίσκος, και για κάθε active touring μπάντα, όχι μόνο για το Suicidal προφανώς, ο δίσκος μαζί με την περιοδία είναι ουσιαστικά αλληλένδετα. Δηλαδή η ημερομηνία κυκλοφορίας είναι μαζί με ημερομηνία περιοδίας. Δηλαδή η περιοδία θα ξεκινήσει είτε την ίδια μέρα είτε πολύ λίγες μέρες μετά. Πάρα πολύ απλά. Στην ουσία αυτό θέλετε να κάνει, να προωθήσετε το νέο άλμπουμ, τα νέα κομμάτια. Έχει απόλυτη λογική αυτό. Εκεί πέρα λοιπόν εμείς όταν ήταν να βγει το Profane το 23 που έπρεπε να έχει βγει, υπήρξαν και κάποιες αλλαγές και τα λοιπά σε συνεργάτες, booking agencies και τα λοιπά, το οποίο πήγαινε το όλο πράγμα λίγο πιο πίσω. Μόνο που στη βιομηχανία το λίγο πιο πίσω δεν είναι μια εβδομάδα. Λίγο πιο πίσω στη μουσική βιομηχανία μπορεί να είναι τρίμηνο. Ναι. Και ξαφνικά έχει φτάσει λοιπόν, έχει τελειώσει και το Sunburst που εγώ για μένα 23 βγαίνει το Profane, 24 βγαίνει το Manifesto και 25 βγαίνει το επόμενο μου solo album. Αυτό είναι το πρόγραμμα που έχω βάλει σαν κόσας κάτω. Και απλά έγιναν έτσι τα πράγματα και βγήκαν 2 άλμπουμ την ίδια χρονιά. Το τρίτο, παιδιά, θα βγει 25, δεν υπάρχει περίπτωση. Αφού μου λέγανε. 25 θα βγάλεις προσωπικό άλμπουμ. Ναι, το έχω γραφεί. Γιατί έχεις να βγάλεις. Πολλά χρόνια. Ναι. Ναι, αλλά η ερώτηση δεν είναι γιατί έχεις να βγάλεις προσωπικό άλμπουμ πολλά χρόνια. Γιατί έχεις την ανάγκη να βγάλεις και προσωπικό άλμπουμ. Γιατί απλά βλέπω ότι έχω ιδέες οι οποίες θα. Δεν κολλάνε σε καμία από τις δύο μπάντες. Δεν κολλάνε στις άλλες δύο και έχω. Πάλι, κάποια πράγματα μπορεί να ακούγονται και γραφικά, αλλά αυτό είναι. Ότι επειδή με ρωτούσαν, ας πούμε, και κατά τη διάρκεια αυτών των χρόνων, δεν θα βγάλεις άλλο solo album, δεν θα βγάλεις άλλο solo album. Η απάντηση είναι αλήθεια. Αυτή είναι. Παιδιά, άμα δεν νιώσω την ανάγκη να γράψω solo album, δεν θα το γράψω ποτέ. Δεν θα γράψω ένα album απλά επειδή πρέπει για κάποιο λόγο άλλο να το γράψω. Ένιωσα τώρα ότι, ξέρεις τι, έχω να πω κάτι, να γράψω τελείως instrumental, ας πούμε. Και ένιωσα και μια ελευθερία πάλι στον instrumental δίσκο που την είχα ξεχάσει, ας πούμε, αυτού του επίπεδου την ελευθερία. Σου αρέσουν αυτοί οι δίσκοι, τα instrumental? Πάρα Είσαι σε αυτή την κατηγορία. Ναι. Αυτό ενδεχομένως να το είχαμε συζητήσει και με τα παιδιά όταν είχαν έρθει. Ότι εμένα μου θυμίζει πάρα πολύ αυτό με τον Corey Taylor, όπου έχει του Slipknot, έχει του Stone Sour. Και παρόλα αυτά ήθελε να βγάλει και δικό του προσωπικό άλμπουμ. Ναι. Και το ίδιο έκανε, ας πούμε, Σάκη Στόλης με τους Rotten Christ. Έβγαλε και τον προσωπικό του δίσκο. Και εμένα μου έδωσε μια ωραία απάντηση σε αυτό ο Φώτης. Γιατί του λέω γιατί ρε εσύ, ας πούμε, εφόσον έχεις τη νούμερο 1 ελληνική, ας πούμε, metal, να βγάλεις και δικό σου δίσκο. Τι έχεις να πεις? Γιατί πολύ απλά στους Rotten Christ όλοι περιμένουν κάτι συγκεκριμένο από το Σάκη Τόλι. Συμφωνώ. Ενώ αν τώρα στον προσωπικό του δίσκο παίξει και ρέγγε, κανείς δεν θα του πει τίποτα. Ναι, ήθελα να παίξω αυτό είναι το προσωπικό μου άλμπουμ, είναι μια άλλη πτυχή του εαυτού μου και τη βγάζω. Ναι. Οπότε κάπως έτσι δηλαδή, εμένα αυτή η εξήγηση με κάλυψε. Ναι, είναι. Και εμένα με καλύπτει, δηλαδή μπορώ να την χρησιμοποιήσω.
Βέβαια, εντάξει, σίγουρα δεν ήταν πολύ διαφορετικό από Rotin, ενώ τα δικά σου διαφέρουν. Δηλαδή, καλά, ειδικά από. Ναι, και μπορώ να σου πω που τώρα ότι το solo album θα είναι επίσης αρκετά διαφορετικό. Έχει κάποια στοιχεία της ταυτότητας, να το πω έτσι, αλλά πάει κι αλλού, ρε παιδί μου. Έχω, ας πούμε, κομμάτι που είναι vals μέσα, αλλά metal vals. Άρα έχω κομμάτι. Θες να πειραματιστείς με το τεχνικό κομμάτι. Ναι, όχι μόνο με το τεχνικό, αλλά γενικά με είδη. Έχω κάνει ένα prog synthwave στο solo album. Δηλαδή, μ' αρέσει να παίρνω άλλες μουσικές που μου αρέσουν και να τις φέρνω στο δικό μου στυλ. Εγώ θεωρώ, ρε παιδί μου, ότι πέραν τον Suicidal, προφανώς είμαστε μια thrash metal μπάντα, έτσι. Και εγώ την υπηρετώ αυτή τη μουσική. Έχω μπει σε μια μπάντα που παίζει thrash metal, θα παίξω thrash metal. Δεν μπαίνω στο Suicidal Angels για να το παίξω progressive bass. Όχι, έτσι, δεν φαίνεται. αλλά, βέβαια, άλλαξαν λίγο οι Angels. Ναι, μπορεί. Αλλά εγώ τέλος πάντων, σαν Κώστας, αν μου έλεγες πρέπει να βάλεις τώρα μια ταμπέλα και να πεις τι είσαι, είμαι progressive metal μουσικός. Okay. Σαν είδος λοιπόν αυτό που γράφω, είναι progressive metal και μου αρέσει να παίρνω άλλες μουσικές και να τις φέρνω μέσα σε αυτό. Είναι κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ. Όπως έκανα τώρα με το synthwave που σου είπα, ας πούμε. Flamenco με progressive θα υπάρχει μέσα στον solo δίσκο. Οπότε, ξέρεις, είναι πράγματα που, αν θέλεις, επειδή δεν υπάρχει κάποιος άλλος αναμεμειγμένος μέσα στο solo album μου, αρχικά μπορεί να φανεί λίγο εγωιστικό αυτό που θα πω τώρα, αλλά φίλε, δεν έχω να πείσω κανέναν. Θες να έχεις 100% τον έλεγχο? Όχι, δεν έχω να πείσω κανέναν. Δηλαδή, ακόμα και στους Άμπερτς, ας πούμε, που γράφω εγώ τη μουσική, έτσι. Το ότι γράφω τη μουσική δεν σημαίνει ότι στέλνω στα παιδιά και λέω, παιδιά, μάγκες, αυτό είναι, παίχτε. Δεν είναι έτσι ακριβώς. Θέλω οι bandmates μου να τους αρέσει η μουσική που έχω φέρει στο τραπέζι. Θέλω το κομμάτι που θα πάω στο Suicidal τώρα για τον επόμενο δίσκο να μου πούν ναι, super. Κατάλαβες. Στο solo album όμως, αυτή είναι μια από τις ελευθερίες που σου είπα πριν. Δεν έχω να πείσω κανένα, φίλε. Μόνο εμένα έχω να πείσω. Πάω, γράφω το κομμάτι, το ακούω. Μ' αρέσει. Τέλεια. Μπαίνει στο δίσκο. Δεν μ' αρέσει. Δεν μπαίνει στο δίσκο. Για να επιστρέψω λίγο στους Suicidal, σε αυτό που είπαμε πριν. Ναι. Εμένα, ας πούμε, από όλα τα άλμπουμ, το αγαπημένο μου ήταν το Years of Aggression. Τέλεια. Και εγώ κατάλαβα διαφορά εκεί. Κατάλαβα ότι, δεν ξέρω αν οφείλεται σε σένα ή όχι, ότι, και εννοείται με τον τελευταίο δίσκο, ότι η μπάντα κατ' εμέ πήρε μια πάρα πολύ ωραία στροφή από το thrash στο heavy metal thrash. Γιατί είναι το κλασικό που λέω εγώ, γιατί άμα με ρωτήσει κάποιος πώς να το ξεχωρίσεις, είναι ότι το ένα μπορείς λίγο να το γκρουβάρεις και λίγο με το κεφάλι σου. Ναι. Ότι εμένα μ' άρεσε αυτό και μ' άρεσαν, ρε παιδί μου, και τα solo στοιχεία μέσα πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Πάρα πολύ. Δεν στο δικό σου κομμάτι. Αλλά σου ξαναλέω, δεν ξέρω αν ευθύνεται, αν είναι δική σου ευθύνη αυτό, ή αν ήρθε η ώρα που ορίμασε η μπάντα και ήθελε να στρίψει λίγο προς τα εκεί. Δεν ήταν και τεράστια στροφή, απλά μπορούσε να την καταλάβει κάποιος. Εγώ θα σου μιλήσω ειλικρινά και θα σου πω και για πριν από τη δική μου εποχή, έτσι, δεν ευλογώ τα γένια μου δηλαδή τώρα, ότι τα παιδιά παίζανε αργά. Και πριν μπω εγώ, η Suicidal δεν ήταν μια, πώς να το πω, μπάντα που έπαιζε 10 κομμάτια στο δίσκο, όλα τέρμα οι ταχύτητες. Νομίζω μπορεί και στο πρώτο άλμπουμ, ας πούμε, να ήταν τα περισσότερα έτσι. Αλλά σιγά σιγά δείξαν ότι, ξέρετε τι, έχουμε και το Beggar of Scorn, παράδειγμα. Έτσι. Είχαν δηλαδή αργά κομμάτια, είχαν το Chaos, ας πούμε, το οποίο π.χ. Νίκο, πρέπει να το βάλουμε στο setlist, τροφέα. Άγγελε, να δει το Θεό, επιτέλους. Συγγνώμη, ένα διάλειμμα. Λοιπόν, είναι κάποια κομμάτια, ας πούμε, που πραγματικά υπάρχουν στη δισκογραφία των παιδιών και πριν από μένα ακόμα, που δείχνουν ότι τα παιδιά δεν παίζουν μόνο γρήγορα. Τώρα, αν με τη δική μου την έλευση μπήκανε και άλλα στοιχεία, σίγουρα έβαλα εγώ στοιχεία. Όχι δεν και καλά στοιχεία, αλλά τα σολιστικά μου, ας πούμε, έχουν άλλα στοιχεία που ναι, δεν υπήρχαν πιο πριν. Δεν είναι ότι δεν μειώνω τίποτα, έτσι, απλά ότι παίζω κάτι διαφορετικό, ναι, παίζω κάτι διαφορετικό. Τώρα, στις main συνθέσεις... Ούτως ή άλλως με αυτά ασχολείται ο Νίκος. Ναι, αλλά ξέρεις, μπορεί ο Νίκος, παράδειγμα, να έχει επηρεαστεί από μένα, ξέρω εγώ, καμιά φορά επηρεάζεσαι χωρίς να το καταλάβεις. Ακριβώς, ναι. Ωραία, ξέρεις, όσοι μου λένε ότι ξέρεις τι, ακούμε διαφορά κτλ. Σούπερ, χαίρομαι. Ούτως ή άλλως Suicidal είναι. Είμαι σίγουρος. Αποκλείεται κάποιος να σου είπε ότι ξέρεις τι, αυτό είναι σαν τα παλιά. Αλλά εμένα μου φάνηκε ότι ήταν. Αλλά ξέρεις τι, δεν θέλω ας πούμε να το πω έτσι, να μειώνεται
και η εξέλιξη των υπόλοιπων παιδιών, ότι που έχουν και επίσης δουλέψει για να εξελιχθούν. Κατάλαβες, δεν είναι ότι εγώ γενικά με το credit έχω, ξέρεις, μ' αρέσει ο καθένας να παίρνει το credit που του αναλογεί. Ναι, μπορεί να έχω φέρει αλλαγή, αλλά πρέπει να πάρει credit και η υπόλοιπη μπάντα, γιατί εξελίχθηκε και εκείνη. Δεν είναι ότι πήγα εγώ, παιδιά, ακούστε πώς θα γίνει τώρα. Όχι, ρε, σε καμία περίπτωση δεν λέμε αυτό. Σε καμία περίπτωση δεν εννοούσα κάτι τέτοιο σίγουρα. Υπάρχει κάποιος ο οποίος έχει πει κάτι τέτοιο, δεν νομίζω. Εντάξει, δεν ξέρω τώρα εσύ ιδιωτικές συζητήσεις. Όχι, νομίζω ότι σε τέτοιες περιπτώσεις αυτό πάει σαν σύνολο. Ακόμα δηλαδή. Ναι. Ακόμα και όταν, όπως λες εσύ, ότι εγώ γράφω το 90% των Sunburst, ναι. Ακόμα και που το λες αυτό, και πάλι όμως είναι μια συλλογική διαδικασία. Δεν γίνεται, δηλαδή ακόμα και αυτό που παρουσιάζεις εσύ, δεν γίνεται να παιχτεί και να παιχτεί καλά αν ο άλλος δεν το θέλει καθόλου ή άμα δεν είναι όριμος αρκετά ώστε να το παίξει. Ναι. Είμαι σίγουρος σε αυτό. Ναι, βέβαια. Και βασικά, όχι μόνο στη μουσική, σε ό,τι και να κάνεις. Ναι. Άμα είσαι με μια ομάδα ανθρώπων, άμα δεν υπάρχει, ας πούμε, μια σύμπνοια, άμα δεν μπορούν να πηγαίνουν μαζί όλοι αυτοί. Απλά αυτό που λέω εγώ είναι σίγουρα ότι οι Suicidal μετά από τόσα χρόνια έχουν ψηθεί, ναι. Και είδα κάτι διαφορετικό. Δηλαδή και στο καινούριο δίσκο, ας πούμε, υπήρχαν κομμάτια τα οποία έλεγες. Ναι, άλλο. Ναι, είναι κάτι διαφορετικό. Είναι λίγο. Είναι σε κάθε άλμπουμ αυτό, να ξέρεις, στόχος. Θέλουμε να υπάρχουν προφανώς. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι που περιμένουν κάποια συγκεκριμένα πράγματα από τους Suicidal πλέον. Έτσι. Αυτά τα γράφουμε. Θέλουμε όμως και εμείς να γράψουμε και κάτι, ξέρεις, διαφορετικό, καινούριο, να πειραματιστούμε όσο το επιτρέπει και το στυλ. Εντάξει, σε αυτή τη μουσική εγώ νομίζω ότι δεν υπάρχουν αρκετοί περιορισμοί. Στη μουσική, δηλαδή στο heavy metal, άσχετα το ότι λέμε, προσπαθούμε να του βάλουμε κατηγορίες, δηλαδή είμαι prog, είμαι θρασάς κτλ. Μπορείς να κλέβεις λίγο σημεία από το ένα, σημεία, ξέρεις, στοιχεία μάλλον από το ένα, στοιχεία από το άλλο και να. Όσον αφορά το thrash metal, διαφωνώ. Όχι μόνο το thrash, το metal εννοώ. Οριζοντίως και καθέτος. Όχι μόνο το thrash, λέω στο metal γενικά. Ναι, μεν βλέπουμε. Πάρε για παράδειγμα το Big Four. Ναι. Έχουμε, ας πούμε, τις 4 μεγάλες. Βασικά συμφωνείς με το Big Four ότι αυτές είναι οι 4 μεγάλες thrash μπάντες. Διαφωνώ με το 4. Όλοι αυτό μου λένε. Θα μπορούσαν να είναι και περισσότερες. Ναι, είναι τεράστιες. Είναι προφανώς. Και οι 4 αξίζουν να είναι εκεί. Αλλά να ήταν Big 5, Big 6, δεν ξέρω. Θα μου πεις από την άλλη ότι αριθμό και να βάλεις. Ποιους 2 δεν βάλαμε μέσα. Ξέρεις, ό,τι αριθμό και να βάλεις μπορεί μετά να αδικείς κάποιον άλλον. Αλλά οι Testament πιστεύω ότι επίσης θα μπορούσαν να είναι. Σίγουρα. Αν το βγάλουμε και από την Αμερική, γιατί είναι όλες οι μπάντες αμερικάνικες, πιστεύω ότι ξεκάθαρα οι creator οφείλουν να είναι, ακόμα και στο Big Four. Πριν που σε ρώτησα για creator, επέλεξε creator ή όχι. Exodus. Ναι. Και αυτοί θα πρέπει να είναι στο Big Four. Ναι. Και οι δύο έπρεπε να είναι στο Big Four. Αλλά ξέρεις, είναι αυτό. Ποιον θα βγάλεις. Αλλά ναι. Ωραία. Από αυτές τις 4 μπάντες, ποιος δεν έχει, ας πούμε, χορέψει και σε λίγο άλλα μοτίβα πέραν του thrash. Εντάξει, αν εξαιρέσεις μόνο τους Slayer, οι οποίοι ήταν thrash. Εντάξει, κάνανε και αυτοί τους δικούς τους πειραματισμούς με Undisputed Attitude, με Diabolus in Musica κλπ. Εμένα μου άρεσε το Diabolus. Ειδικά το Love to Hate ήταν. Ναι. Αλλά εν τέλει όμως, ποιο κομμάτι περιμένεις να παίξουν οι Slayer στο live. Ισχύει. Κατάλαβες. Δηλαδή, Angel of Death, Raining Blood, Post-Mortem, να σου πω και, ξέρεις, να μην πω μόνο τα χιτάγια, αλλά κατάλαβες. Silent Scream, δηλαδή θέλεις τα κλασικά κομμάτια και μετά, να, παίξε μου και 4 από τα υπόλοιπα, αλλά θέλω να παίξεις στους Metallica. Θέλω να μου πεις ειλικρινά, πόσοι πάνε, ας πούμε, εγώ τον τελευταίο δίσκο δεν τον έχω ακούσει ιδιαίτερα, για να σου είμαι ειλικρινής. Λίγο εδώ, λίγο εκεί, λίγο εδώ. Πόσοι άνθρωποι πήγανε σε live Metallica τα τελευταία 10 χρόνια για να ακούσουν τα τελευταία άλμπουμ και όχι το Seek and Destroy. Κανένας, αλλά αυτό που συζητάμε δεν είναι τι αρέσει στον ακροατή, είναι ότι όλες οι μπάντες, δηλαδή από τις μεγάλες, πειραματιστήκανε και να πάρουν και άλλα στοιχεία. Ναι. Ισχύει. Πέραν από αυτό που ξεκινήσανε. Κάποιες επιτυχημένα, κάποιες λιγότερο επιτυχημένα κλπ. Ναι. Οπότε και η Megadeth το ίδιο πράγμα. Βέβαια. Ρισκάρα.
Ναι, άρα περιμένουμε πώς το λένε, να ακούσουμε από Suicidal την πρώτη μπαλάντα. Αλλά μπαλάντα. Μην κρατήσετε την αναπνοή σας. Να σου πω κάτι. Κοίτα, μην λες πολλά, πες να έρθει, γιατί... Τι, είδες ερωτευμένο τον Νίκο, τι? Όχι από αυτή την άποψη, ότι... Εγώ θα τη γράψω βασικά. Φλερτάρετε με. Καλά, εννοείται. Ενώ φαντάζομαι ότι για σένα αυτό το πράγμα θα ήταν... Να σου δώσει την ευκαιρία να γράψεις όλο για μπαλάντα. Εντάξει, πρέπει να είσαι τέτοιο. Πρέπει να είσαι ο τύπος ο οποίος θες να κάνεις αυτό το πράγμα για το Suicidal. Όχι. Το να παίξουμε κάτι διαφορετικό ελαφρώς και να προσθέσουμε πράγματα και να εξελιχθούμε και ναι, δεν το συζητάω. Ναι. Αλλά όχι μπαλάντα. Ποιος θα την τραγουδήσει, ο Νίκος? Δεν θέλω να είναι κάποια πράγματα που κάνει ο Νίκος τέλεια. Γιατί... Του είπα όταν είχαν έρθει εδώ. Και δεν είναι θέμα, πώς να το πω, ability, ρε παιδί μου. Έχει να κάνει με το στυλ του άνθρωπου. Ότι, μιλάει για θεούς, δαίμονες, μιλάει για κακό, μιλάει για, ξέρεις, κοινωνικό, πολιτικά. Ξαφνικά να του βάλεις τώρα να πει για τι πράγμα, για το χωρισμό. Θα σου πω κάτι πριν σου απαντήσω αυτό. Όταν είχαν έρθει εδώ πέρα, του λέω μεταφεύγοντας, του λέω να σου πω, να βγάλω το τραπέζι έξω να κάνουμε ένα live, να παίξουμε τώρα μαζί. Μου λέει όχι. Του λέω εντάξει, το δέχομαι. Του λέω να το κανονίσουμε να έρθετε με το Suicidal. Μου λέει όχι. Του λέω unplugged. Όχι. Σε όλα όχι. Του λέω ρε κεράτα, του λέω πες και σε κάτι. Ναι, πες λίγο να παίξουμε κάτι. Γιατί εντάξει, και εμένα η ευκαιρία μου ποια είναι τώρα. Οκ, εντάξει, μπορεί να έχει. Ναι, και αυτό προσπάθησα να τον ψήσω να παίξουμε ένα live, έστω και unplugged, δεν το συζητούσα με τίποτα. Με τίποτα. Αλλά κάποια στιγμή, ας πούμε, από τον τελευταίο δίσκο, το Deathstalker που το κατατάσσεις. Ήταν κομμάτι που θα περίμενες όταν έγραφες στο Division ότι θα υπάρχει τέτοιο κομμάτι στους Suicidal? Ναι. Το οποίο μάλιστα έχει συζητηθεί και αρκετά. Ναι. Δηλαδή άρεσε. Ναι. Αλλά είναι διαφορετικό από αυτό που περιμέναν όλοι από Suicidal. Ναι. Να πω εδώ ότι ήμουν λίγο... Το Deathstalker είναι, αν εξαιρέσεις την δομή του που άνοιξε και δεδάλωσε, ειδικά με την προσθήκη αυτού του σημείου στη μέση που έχει μπει και η μπασογραμμή πολύ ωραία κτλ. Είναι στη βάση του ένα απλό κομμάτι. Αυτό το riff εμένα μου φαίνεται πάρα πολύ απλό και δυσκολεύτηκα να μου αρέσει το Deathstalker. Δεν το καταλάβω αυτό. Όπως το ακούς. Δυσκολεύτηκα να μου αρέσει το Deathstalker. Δηλαδή, είναι άλλα κομμάτια, ρε παιδί μου, που κατευθείαν λέω πω, σούπερ, πάμε. Το Deathstalker, καταρχάς έπρεπε να το παίξω live. Για να πω ότι έδεσε. Μου έδωσε κάτι σαν feel και διαφορετικό feel. Κατάλαβες, δηλαδή, π.χ. αν παίξουμε ας πούμε, το Crips of Madness, να πούμε από το τελευταίο δίσκο. Το Crips of Madness με το Virtues of Distraction μου δίνουν παρόμοιο feel στο live. Δεν το κάνεις λίγο πιο λιανά αυτό για να σε καταλάβω? Τι είναι αυτό? Κομμάτι, το ένα βίαιο κομμάτι και το άλλο. Το Deathstalker είχε κάτι άλλο. Που εμένα απλά όμως... Αυτό που συζητάμε. Ότι... Ναι, είχε κάτι άλλο. Το οποίο όμως πρόσεξε. Εμένα στο στούντιο θες ότι έλειπε ο κόσμος. Θες ότι ήταν πάρα πολύ απλό και ήμουν σε φάση. Άρα σου έλειπε η τεχνικότητα στο κομμάτι σου? Όχι, δεν το θεωρώ. Δράση. Ναι, αυτό. Ότι θα ήθελα να είναι λίγο, ξέρεις, είναι άλλα που πάμε. Θες να σε ζωρίσει? Ούτε. Να μου κινήσει το ενδιαφέρον και μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν ήταν, ξέρεις, αυτό δεν μου προκαλούσε ενθουσιασμό. Μέχρι που το έπαιξα live και είχε κάτι άλλο. Κατάλαβες, μου έδωσε και κάτι διαφορετικό στο live. Κατάλαβες, ένα διαφορετικό στοιχείο στο live, ας πούμε. Αυτό μου ήταν πολύ σημαντικό μετά. Ξέρεις πώς το παίρνω εγώ τώρα έτσι όπως μου το λες? Ότι επειδή δεν μπαίνει, άμα εσύ σαν... Να πούμε ότι είσαι σολίστας, θες να μπει κιθάρα μπροστά, οπότε δεν έχω το... Όχι, και δεν με ενδιαφέρει να είναι και πολύ τεχνικό το κομμάτι για να μ' αρέσει. Αυτό το ξεκαθαρίζω, δηλαδή. Θέλω να είναι έξυπνο. Το έξυπνο όμως δεν είναι ότι είναι τεχνικό και καλά. Κάτι μπορεί να είναι πανέξυπνο και να είναι πάρα πολύ απλό στην εκτέλεσή του. Αυτό. Το πώς έχει πλέον, γιατί συζητήθηκε το Deathstalker, μάλιστα και με τις εισαγωγές που είχατε και με όλους αυτούς που τραγουδίστηκαν και καλεσμένοι κτλ. Το πώς εξελίχθηκε το κομμάτι, τι? πώς σου φαίνεται?
Πώς σου φάνηκε αυτό, δηλαδή, σαν. Σου λέω μετά, μου πήρε απλά λίγο περισσότερο να το. Δηλαδή, μην φανταστεί κανείς ότι μισώ το κομμάτι, ας πούμε. Αυτό ότι μου πήρε περισσότερο σε σχέση με τα υπόλοιπα κομμάτια και μάλιστα χρειάστηκε και το live για να. Ξέρεις, να το νιώσω το κομμάτι καλύτερα, να το πω έτσι. Πώς γίνει το setlist για το live? Με πρόβα. Ναι, χαίρομαι πολύ. Ναι, εννοώ ότι ξεκινάμε ότι λέμε ότι αυτό πώς θα είναι το πρώτο. Πώς επιλέγετε τα κομμάτια? Αυτό θα είναι το πρώτο. Ξεκινάμε με πρόβα και λέμε, ρε παιδί μου, ότι ωραία, πάμε να δούμε. Και χτίζεται σταδιακά ουσιαστικά το setlist. Υπάρχουν κάποιες σταθερές από παλιά κομμάτια που εντάξει, ξέρουμε κι εμείς ότι πρέπει να παιχτούν, από καρθήλωσης, ξέρω εγώ. Αυτά που θέλει το κοινό, ας πούμε, που σας ξέρει. Θέλουμε να κάνουμε και λίγο κάποιες αλλαγές ακόμη και στα παλιά κομμάτια που παίζουμε, για να υπάρχει λίγο rotation. Και για μένα, ρε παιδί μου, είναι πολύ σημαντικό να επιβραβεύεις τον θεατή που έρχεται πολλές φορές να σε δει. Δηλαδή, ένας άνθρωπος που σε έχει δει π.χ. 10 φορές, λέμε τώρα, 5, ας πούμε, σε έχει δει 5 φορές, πρέπει να του δώσεις κίνητρο να έρθει να σε δει έκτη. Το να παίξεις 2 κομμάτια που δεν έχει ξαναπαίξει, παράδειγμα, στο παρελθόν, είναι ένα καλό κίνητρο για αυτόν. Δηλαδή, έχει ακούσει το αποκαθήλωσης 5 φορές. Κάτι άλλο, όχι μόνο το άλμπουμ που βγαίνει, αλλά ακόμα και από το προηγούμενο κατάλογο. Αυτό τώρα είναι δίκοπο μαχαίρι, γιατί από την άλλη μπορεί να σου πει κάποιος ότι πρέπει οπωσδήποτε να ακούσεις αυτό. Τις επιτυχίες. Είναι αυτό το πράγμα ότι ό,τι και αν κάνεις, καλώς ή κακώς, όλους ευχαριστημένους δεν μπορείς να τους έχεις, έτσι, προφανώς. Αλλά γι' αυτό λέω ότι πρέπει να επιβραβεύσεις αυτόν που έρχεται πολλές φορές. Τα έχει δει, τα έχει ξαναδεί. Αυτός λίγο κάτι δώστος. Νομίζω ότι έχει να κάνει και με το show αυτό. Ναι. Ότι επειδή οι Suicidal κάνουν και show, δηλαδή δεν είσαστε στατικοί παίκτες μπροστά ο καθένας καρφωμένος στη θέση του. Όχι. Ότι υπάρχει κίνηση. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ σε όλες τις μπάντες. Γενικά εμένα μου αρέσει το show. Για μένα το live ένα οπτικοακουστικό ερέθισμα. Συμφωνώ, δεν έρχομαι να σε ακούσω, γιατί πολύ απλά μπορώ να βάλω το δίσκο σου και να μην κάνω. Πρέπει να σε δω να παίζεις. Και ειδικά άμα μου αρέσει και ο παίκτης, δηλαδή όταν σε έχω δει, όσες φορές έχω έρθει και έχω δει τους Suicidal να παίξουν, καρφώνομαι στον παίκτη. Δηλαδή δίνω την προσοχή μου στον Κώστα, δίνω την προσοχή μου στον Νίκο, δηλαδή ότι κοιτάω. Εντάξει, μετά ακούω λίγο. Και βέβαια εδώ πέρα έρχεται, πώς το λένε, και η ερώτηση καρφή. Γιατί μου είπες ότι είσαι τρελός φαν των Dream Theater, που ενώ είναι μια πάρα πολύ καλή μπάντα, δεν τους έχω δει από κοντά, αλλά από τα βίντεο που έχω δει, το show δεν μου αρέσει καθόλου. Δηλαδή, το ότι είναι πιο στατική, να το πω έτσι. Ας πούμε, δεν μου αρέσει που βλέπω τον Πετρούτσι και τον πνίγει η κιθάρα από το ύψος που την έχει σηκωμένη τόσο ψηλά. Έχω ήδη έτοιμη στις απαντήσεις αυτές. Απλά ίσως χρειάζεται να κάνουμε ένα podcast μόνο για τους Dream Theater. Γι' αυτό το λέω, επειδή ευτυχώς δεν είσαι έτσι. Δηλαδή έχεις και κίνηση, έχεις και έκφραση. Ευτυχώς δηλαδή δεν είσαι σαν τον Πετρούτσι. Ξέρεις τι δεν έχω όμως, τουλάχιστον στο Suicidal. Τι? Να παίξω όλη αυτή τη θεματολογία που έχει ο Πετρούτσι. Χρειάζεται όμως. Ναι. Χρειάζεται στο Sunburst η κιθάρα μου είναι πιο χαμηλά, η κίνησή μου είναι λιγότερη. Όχι μηδενική προφανώς, αλλά λιγότερη. Και είναι, πώς να το πω, η progressive μουσική. Όχι μόνο. Γενικότερα, όταν έχεις να παίξεις τόσα πολλά πράγματα, κάτι πρέπει να θυσιάσεις δυστυχώς. Έχει υπάρξει και ο Πετρούτσι κιθαρίστας που έτρεχε στη σκηνή, στις πιο νεαρές του ηλικίες. Μην ξεχνάμε ότι και οι Dream Theater μεγαλώνουν ηλικιακά, έτσι. Ναι, αλλά και πάλι μπορούν να φαίνονται λίγο πιο άνετοι και πιο cool. Ναι. Μετά, από εκεί και πέρα, νομίζω ότι έχουν λίγο και τον χαρακτήρα ότι ξέρεις τι, είναι λίγο οι δάσκαλοι, ρε παιδί μου, οι Dream Theater. Ότι περιμένεις από τους Dream Theater, δεν περιμένεις να βγουν στη σκηνή και να αρχίσουν να τρέχουν να κάνουν headbanging. Περιμένεις να βγουν και να εκτελέσουν άριστα αυτό το πράγμα που παίζουν. Εγώ νομίζω ότι η Dream Theater είναι η μπάντα η οποία παίζει μουσική για μουσικούς. Τέτοιες μπάντες. Δεν μπορώ να συμφωνήσω απόλυτα, δεν μπορώ να διαφωνήσω απόλυτα πάνω σε αυτό. Ναι, σίγουρα ένας μουσικός θα το καταλάβει ακόμα περισσότερο, αλλά θεωρώ ότι είναι τόσο σπουδαία η μουσική που γράφουν που μπορεί να αγγίξει τον οποιονδήποτε. Ναι, δεν διαφωνώ, αλλά το λέω από την άποψη του show, ότι ξέρεις, αυτός που πηγαίνει να δει μια άλλη μπάντα. Σημειωματάριο κτλ. Ενώ εσύ θα πας για να. Είμαι σίγουρος ότι θα πας να ακούσεις τους Dream Theater, αλλά θα κοιτάς πολύ έντονα τον Πετρούτσι και θα κοιτάς τι κάνει, πώς παίζει. Στην υπερβολή τώρα. Γιατί παίζουν και οι υπόλοιποι.
Κάπως έτσι. Ναι, εντάξει. Ξέρεις ότι ο Πετρούτσι είναι ο αγαπημένος μου κιθαρίστας ever. Δηλαδή δεν θα βρισκόμασταν εδώ αν δεν ήταν ο Πετρούτσι. Ξεκάθαρα. Έχω δει, έχεις ανεβάσει και φωτογραφία, το έψαξα. Ναι, δεν θα ήμασταν τώρα εδώ, θα έκανα κάτι άλλο. Ξεκάθαρα. Ήταν ο κιθαρίστας που είδα και είπα, ξέρεις, θέλω να μάθω να παίζω κιθάρα. Οπότε, ξέρεις, βλέπεις live, ρε παιδί μου, εντάξει, ειδικά όταν τους είδα πρώτη φορά δεν υπήρχε. Δεν μπορούσα να σου περιγράψω το πώς ήταν, ας πούμε, και συναισθηματικά το να βλέπεις την αγαπημένη σου μπάντα πρώτη φορά. Κατάλαβα. Ναι, κανονικά. Δάκρυα, τα πάντα όλα. Και ήταν εξής, και όταν τον γνώρισα, ρε παιδί μου, πήγα, ξέρεις, και του είπα ότι του εξέφρασα κάποια πράγματα, ότι ξέρεις, ευχαριστώ, έχεις. Σε τέτοιο επίπεδο. Ναι. Άρα δηλαδή είχατε. Ναι, μιλήσαμε. Ξέρεις, δεν μου άνοιξε την ψυχή του, που λένε, αλλά είχαμε τουλάχιστον λίγο χρόνο να. Έλα εδώ, αγόρι μου, Έλα εδώ να σου πω τώρα. Παρ' όλα αυτά, τον γνώρισες, άρα ναι. Ήρθες κοντά με τον ήρωά σου. Ναι. Και θα σου πω το εξής. Πώς είναι αυτή η εμπειρία που λένε όλοι ποτέ μην γνωρίζεις. Μπράβο, ακριβώς αυτό ήθελα να σου πω τώρα. Ότι λένε όλοι μην γνωρίζεις ποτέ τα ενδάλματά σου, ξέρω εγώ που λένε. Άμα ο Πετρούτσι είναι το ένδαλμά σου, κάνε κάτι για να γνωρίσεις τον Πετρούτσι. Τι σου έκανε εντύπωση σε αυτόν τον άνθρωπο? Θα σου πω, καταρχήν είμαι αρκετά μεγάλος πια, να το πω έτσι, και σαν ηλικία, ρε παιδί. Όχι, δεν είμαι γέρος, αλλά έχω μεγαλώσει, δεν είμαι πια 16 χρονών. Για να πάω να μιλήσω στον Πετρούτσι σαν fanboy. Δεν πήγα σαν fanboy, πήγα σαν ένας επαγγελματίας κιθαρίστας που όμως μιλάει στον αγαπημένο του κιθαρίστα. Πήγα με πολύ σεβασμό και όμορφα του μίλησα, του είπα ότι. Πώς έπαιξα κιθάρα και τι σημαίνει για μένα και ότι του μίλησα μετά ότι κάνω αυτά και αυτά. Ξέρεις, μίλησα, δηλαδή, του είπα και τι κάνω εγώ, να το πω έτσι. Ήταν ένας απίστευτα down to earth τύπος. Φαίνεται έτσι. Αυτό το δείχνει. Δηλαδή, που απίστευτα ευγενικός, χαμογελαστός κτλ. Όπου μάλιστα ήταν η γυναίκα του δίπλα κτλ. Και θα μπορούσε απλά να πει, ξέρεις, φεύγω, πάω θέλω να είμαι με τη γυναίκα μου, οτιδήποτε. Και ήταν τόσο ευγενικός, ρε παιδί μου, και να μιλήσει κτλ. Που εμένα, ας πούμε, είναι όλα εκεί τα δευτερόλεπτα ήταν όλα, ρε παιδί μου, από τη μία πλευρά πήγαιναν τέρμα slow motion και από την άλλη fast forward. Γιατί όσο του μιλούσα, ήμουνα σε φάση, ρε παιδί μου. Ωραίο αυτό. Θα βρίσω πάλι λίγο. Ήμουνα σε φάση λίγο. Please μην είσαι μαλάκας. Please μην είσαι μαλάκας. Please μην είσαι μαλάκας. Ήταν αυτό και με το που ξεκινάει και μιλάει, λέει. Εντάξει, θα πρέπει να είναι. Να του λες του άλλου είμαι κιθαρίστας, επειδή είσαι κιθαρίστας, επειδή υπάρχεις. Ναι. Εντάξει, νομίζω ότι όταν θα έρθει η ώρα να το ακούσεις και εσύ αυτό από κάποιον, ότι ξέρεις τι, φίλε, παίζω κιθάρα επειδή σε είδα να παίζεις κιθάρα και με ενέπνευσες. Και είμαι αυτό που είμαι τώρα γιατί είδα εσένα. Ναι, άλλαξες τη ζωή κτλ. Νομίζω ότι αυτό είναι μια πολύ μεγάλη ανταμοιβή για κάποιον. Δεν είναι δάσκαλος ή όχι? Ναι, όχι. Ο Πετρούτσι είναι δάσκαλος. Νομίζω ότι έχει υπάρξει στις πιο νεαρές του ηλικίες, να το πω έτσι, τα πρώτα του βήματα. Μετά νομίζω ότι η Dream Theater του πήρανε τελείως όλο τον χρόνο που είχε. Αυτό που μου άρεσε που είχε πει σε μια συνέντευξη ότι έγινε πολύ καλός επειδή με τον Τζον τον μπασίστα είναι φιλαράκια από το σχολείο. Ναι. Και είχαν. Το εξάωρο την ημέρα. Ναι. Εντάξει, μου αρέσει τι στα λέω, τα ξέρεις. Ναι, ότι βγαίνα και όταν βλέπαν ο ένας τον άλλον έξω, ας πούμε, μετά, είχαν ένα είδους χαιρετισμό ότι έπαιξα και ήταν OK. Αν δεν είχαν παίξει, έπρεπε ο άλλος να γυρίσει για να συμπληρώσει το εξάωρο. Άρα, ενδεχομένως χρειάζεται αυτό. Είναι απαραίτητο να έχεις και κάποιον. Βασικά, όχι απαραίτητο, αλλά να σου δίνει αυτό. Καλό θα ήταν. Ναι. Εγώ τουλάχιστον, σαν άνθρωπος, εμένα με βοηθάει αυτό. Δηλαδή, ότι όταν έχω κάποιον απέναντί μου. Πάμε να κάνουμε γυμναστική. Πάμε, ναι. Πάμε να παίξουμε. Ναι, πάμε. Εγώ, ας πούμε, δεν το χρειάστηκα ποτέ αυτό. Και μιας και είπες και γιατί ούτε για τη γυμναστική ούτε για την κιθάρα δεν χρειάστηκα ποτέ κάποιον να. Ίσα πιστεύω ότι ξέρεις τι, αυτό μπορεί να είναι και δίκοπο μαχαίρι. Γιατί αν συνηθίσεις ότι πάμε με το Θοδωρή να κάνουμε, ξέρω εγώ, προπόνηση μαζί. Ο Θοδωρής δεν μπορεί σήμερα. Θα πάω ούτε εγώ. Ναι, άστο. Κατάλαβες. Και αύριο. Βρέχει σήμερα. Δεν πειράζει, άστο. Θοδωρής αύριο πάλι δεν μπορεί. Κατάλαβες. Είναι λίγο ότι πρέπει να κάνεις κάποια πράγματα. Πρέπει να το κάνεις. Yes. Κοίτα, όλοι σε κάποια σημεία έχουμε, ας πούμε, την πειθαρχία μας. Άλλοι είναι με τη δουλειά τους, άλλοι είναι, ας πούμε,
με αυτό που κάνουν για διασκέδαση, με τη γυμναστική, με το χόμπι, με ό,τι βρίσκει ο καθένας, ναι, όπου τον βάλει. Ναι. Πάση περιπτώσει, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Μου άρεσε ότι να βρίσκεις ένα φιλαράκι και μάλιστα αυτή η μπάντα είναι από πιτσιρίκια μας, έτσι δεν είναι? Ναι. Και τώρα γύρισε και ο Mike Portnoy. Όχι ο Portnoy, οι τρεις τους με τον Kevin Moore ήταν μαζί φίλοι από παιδιά, ας πούμε, και πήγαν στο Berkeley και στο Berkeley βρήκαν τον Mike Portnoy και σχημάτισαν τους Dream Theater. Και τώρα επιτέλους έχει επιστρέψει εκεί που έπρεπε να είναι. Δεν ξέρω τώρα, θα σε ρωτήσω κάτι να δω αν το ξέρεις ή αν σε έχω πιάσει αδιάβαστο. Ναι. Γιατί το βγάλανε Dream Theater? Γιατί τους βγάλανε Dream Theater? Από ποιον έρχεται αυτό το όνομα? Από τον μπαμπά του Portnoy. Το ξέρεις? Ναι, εννοείται. Και ήταν ένας παλιός κινηματογράφος κιόλας. Ναι. Εντάξει, αυτά είναι πολύ βασικές πληροφορίες. Σε παρακαλώ. Πάμε σε κάτι πιο. Κοίτα, εγώ επειδή. Όχι, δεν μ' αρέσουν, εντάξει. Απλά επειδή δεν ακούω Dream Theater, μου φάνηκε ότι είναι πολύ καλό να το γνωρίζω αυτό. Αλλά ναι, εσύ που ακούς Dream Theater, είμαι σίγουρος ότι δεν είναι. Είναι και άλλες πληροφορίες. Για ποιο λόγο, ας πούμε, η μπάντα που μου αρέσει πήρε το όνομά της? Ναι. Majesty ήταν το αρχικό. Αυτό δεν το ξέρα. Και μάλιστα, αν δεις το σήμα που βάζουν στη Dream Theater και έχει ένα σήμα στη μέση. Αυτό το μη είναι Majesty, δεν είναι Dream Theater ή κάτι τέτοιο. Δεν το έχω προσέξει καν. Ναι. Μπορείς να το κοιτάξεις στα κοιτάπια σου, το σήμα των Dream Theater. Αυτό είναι το Majesty. Αυτό είναι το πρώτο. Νομίζω ότι είναι κάτι σαν οικόσιμο αυτό. Όχι, είναι το σήμα που είχαν σαν Majesty, το οποίο είναι το μοναδικό πράγμα που κράτησαν από εκείνη την εποχή, γιατί μπορούσαν, γιατί το όνομα ήταν ουσιαστικά κατοχυρωμένο από άλλη μπάντα. Okay. Υπάρχει τώρα πλέον αυτή η μπάντα Majesty. Πώς να τσιπήσω. Υπάρχουν και παραπάνω από μία μπάντες Majesty, αλλά υπάρχει μόνο μία μπάντα Dream Theater. Ξέρεις πόσες μπάντες υπάρχουν εκεί έξω? Άπειρες. Δεν μπορώ να πω αριθμό. Νομίζω ότι ο αριθμός μπαντών είναι περισσότερο από την ανθρωπότητα. Θα σου πω κάτι. Βασικά είναι πώς ορίζεις την μπάντα και αυτό προσπαθούσα να ψάξω όταν είχε έρθει εδώ ο Φώτης, επειδή είναι και μπαντέος, αλλά είναι και ηχολήπτης και κάνει δουλειά. Και είναι και ντραμάκλα και είναι και τραγουδιστάρα. Και άμα τον βάλεις να παίξει και κιθάρα κανονικότατα, στέκεται. Δηλαδή είναι drummer που παίζει κιθάρα καλύτερα από πολλούς κιθαρίστες. Μπορεί να παίξει γενικά. Είναι αυτό που λες ότι τώρα θα τον πιάσω. Και ρε φίλε, δεν είναι μόνο όλα αυτά που είπες. Είναι και μια κινητή βιβλιοθήκη του ροκ. Δηλαδή ροκ και metal. Συζητάγαμε κάτι. Και μπορεί να ακούγεται τώρα ότι μπλέκουμε το εγκόμιο του, αλλά δεν με νοιάζει αυτό. Και ας το κάνουμε και αυτό. Εγώ θεωρώ, επειδή βάζω και το ανθρώπινο πάντα πολύ στην εξίσωση. Είναι και φανταστικός άνθρωπος, φίλε. Τι παλικάρι είναι ο Φώτης. Είναι εκπληκτικός, αλλά αυτό που σου λέω είναι κινητή εγκυκλοπαίδεια. Γιατί μιλάγαμε, μου έλεγε πράγματα και εγώ έκανε loading. Γιατί μου έλεγε μια πληροφορία, έπρεπε να το σκεφτώ, να φέρω ρε παιδί μου το τέτοιο. Το έχω. Μου έλεγε κάτι άλλο, γιατί δεν είναι από τα πολύ εύκολα. Ξέρεις, μου έλεγε το τάδε μπασίστα, τάδε τέτοια. Στο ίδιο level. Και θυμόταν και χρονολογίες και το ένα και το άλλο. Σε καίει. Δεν μπορεί να κουβεντιάσει από ένα σημείο και μετά. Πρέπει να το πας στο πολύ απλό. Στο ίδιο level, για να μην τον αδικήσω, και ορίστε και η πρόταση για επόμενο, ας πούμε, guest, Bob Κατσιόνης. Σίγουρα θέλω. Μπάμπη, θα το δει λογικά. Μπάμπη, ναι. Επικοινώνησε εδώ, Rock Gems. Όχι, εγώ θα επικοινωνήσω με τον Μπάμπι. Ναι, σωστά. Βασικά θα σου στείλει μήνυμα. Θα το δεις. Τον έχω δει τον Μπάμπι αρκετές φορές. Τον έχω δει όταν έπαιζε με Firewind. Τον έχω δει και σε κάποια clinic. Θέλω οπωσδήποτε να έρθει. Οπωσδήποτε. Ορίστε, έκανα την πάσα. Την assist. Ναι, θα του στείλω μήνυμα. Βασικά θα του στείλω αυτό το κομμάτι από το τέτοιο. Σε παρακαλώ, έλα. Θα έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Και συν της άλλης, είναι όπως και με το Φώτη, και αυτός έχει δουλέψει με όλους. Ναι. Και ειδικά στο βίντεο κλιπ. Ναι. Το τελευταίο διάστημα βλέπω από τα δικά σας βίντεο κλιπ, από ελληνικές μπάντες. 2 κάναμε με Σάμπερς μόνο τώρα. Bob Κατσιόνης. Ναι. Πολυπράγμων και αυτός. Και κάθομαι και κιθάρα, πλήκτρα, μπάσο, τα πάντα όλα. Είναι αυτό που λέγαμε, ότι σιγά σιγά έρχεται η νέα γενιά, η οποία βέβαια εντάξει, ο Μπάμπι είναι στη δικιά μας γενιά, αλλά σου λέω, η γενιά των παιδιών μας δεν θα παίζει μόνο ένα όργανο. Ναι. Σίγουρα. Δηλαδή είμαι βέβαιος πλέον, γιατί έχει αλλάξει τόσο πολύ το τερέν της μουσικής, όπου θα καταπιάνονται με 2 και 3 όργανα και μπορεί και να είναι και τελείως διαφορετικά μεταξύ τους.
Απλά και στον δύο παιδιών την περίπτωση ξεκίνησε από την songwriter παύλα producer μεριά, ότι ξέρεις, ξεκίνησαν να παράγουν μουσική και για άλλους, οπότε ξέρεις, τους βοήθησε αυτό ότι και ξέραν να παίζουν, αλλά τους βοήθησε να εξελιχθούν κι άλλο σε αυτά τα όργανα που, να το πω έτσι, δεν ήταν τα βασικά τους, να το πω έτσι. Θα πω κάτι που νομίζω ότι και αυτό το έχεις πει εσύ. Okay. Ότι για να πληρωθείς από τη μουσική πρέπει να υπηρετήσεις τη μουσική, κάπως έτσι το έχεις πει. Κάτι μου λέει αυτό. Θα μπορούσε να είναι και ατάκα μου. Και τώρα θυμήθηκα ακριβώς. Τώρα θα σου πω ακριβώς την ατάκα γιατί θυμήθηκα. Για να ζήσεις από τη μουσική πρέπει πρώτα να ζήσεις για τη μουσική. Τέλεια. Αυτό ακριβώς το είπες πολύ πιο ωραία. Ναι, ότι σκέψου ότι αυτοί οι άνθρωποι ζουν από τη μουσική, αλλά ζούσαν για τη μουσική. Ναι. Δηλαδή η κουβέντα που έκανα με το Φώτη. Έχει να κάνει με την αγάπη για τη μουσική. Ναι. Και αυτό επίσης είναι ένα ξεχωριστό κεφάλαιο. Ζούνε γι' αυτό. Σκέψου ότι με το Φώτη το επεισόδιο που ανέβασα ήταν 2 ώρες, γράψαμε 2,5 ώρες. Γιατί μιλάγαμε για τη μουσική συνέχεια. Ναι, ακριβώς. Και είναι αυτό το οποίο είναι το πάθος. Και νομίζω δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα από αυτό που λες. Πρέπει να ζεις γι' αυτό. Ναι. Διάβασα μάλιστα και ένα quote, να το πω έτσι, μια ατάκα που πρέπει να είχε πει ο Νούνο Μπέτενκουρτ, ο κιθαρίστας των Extreme. Το είχε πει στα αγγλικά ότι skills creep out on you when you don't love music, το οποίο σημαίνει στα ελληνικά ότι όταν δεν αγαπάς πραγματικά τη μουσική, τα skills μάλλον, ξέρεις, τα φρικάρεις και δεν έρχονται σε σένα, ας πούμε. Το οποίο, φίλε, σαν δάσκαλος μπορώ να σου πω ότι έχει φάση. Δεν έχω έρθει αντιμέτωπος μόνο με ανθρώπους που είχαν, ξέρεις, απλά θέλαν να παίξουν κιθάρα γιατί λάτρευαν τη μουσική. Θέλαν να παίξουν κιθάρα και για άλλους λόγους. Άλλος θέλει για να γίνει γνωστός. Άλλος για να βγάλει χρήματα. Άλλος, να το πω έτσι, για να βγάλει γκόμενες. Για διάφορους λόγους. Αν δεν είναι όμως το κίνητρό σου αρκετά βαθύ, δεν μπορείς να ξεπεράσεις τις δυσκολίες που ούτως ή άλλως θα έχεις. Το να παίξεις κιθάρα σε υψηλό level ή οποιοδήποτε όργανο σε υψηλό level έχει struggle. Φίλε, πιστεύεις στο ταλέντο? Όχι. Sorry που σε διέκοψα, αλλά νομίζω ότι ταιριάζει απόλυτα να σε ρωτήσω. Όχι. Και άμα ήταν εδώ ο αδερφός με επίσης να έβλεπε, σηκωνόταν όρθιος τώρα, Σέλιος. Λοιπόν, και θα σου πω γιατί. Πιστεύω στην κλίση. Υπάρχουν άνθρωποι, παιδί μου, που παίρνουν κάποια πράγματα πιο γρήγορα από τους υπόλοιπους. Αλλά τις περισσότερες φορές και από τα περισσότερα πράγματα που έχω δει είναι ότι υπάρχουν άνθρωποι που παίρνουν αυτά τα πράγματα εύκολα και κάποια άλλα, ξέρεις, θέλουν λίγη περισσότερη δουλειά. Αντίστοιχα, οι άλλοι παίρνουν κάποια άλλα πιο εύκολα και δυσκολεύονται σε κάποια άλλα. Οπότε υπάρχει κλίση, ναι, αλλά δεν πιστεύω ότι το ταλέντο μόνο του είναι κάτι, ξέρεις, που θα σε κάνει ειδικά μεγάλο παίχτη για κανένα λόγο. Όλοι οι άνθρωποι που γνωρίζω και εκτιμώ σαν μουσική, όλοι τους, το 100% έχουν λιώσει τα βρακιά τους στην εξάσκηση. Εγώ νομίζω ότι η φράση αυτή, ο Κώστας είναι ταλέντο. Σε υποτιμά λιγάκι. Φυσικά. Σε ευχαριστώ. Γιατί βγάζει έξω, δηλαδή όλοι λέμε εντάξει, αυτός είναι ταλέντο. Ναι. Τι ταλέντο, δεν ξέρεις ότι αυτός είναι όλη μέρα και δουλεύει πάνω σε αυτό που κάνει. Γιατί υποτιμά τη δουλειά που έχεις ρίξει. Αυτή είναι η αλήθεια. Χαίρομαι που συμφωνούμε σε αυτό, γιατί γενικά ρωτάω αρκετό κόσμο αν πιστεύει στο ταλέντο και τι είναι το ταλέντο. Και οι περισσότεροι νομίζουν ότι απλά γεννιόμαστε κωδικοποιημένοι, ότι τι να δώσουμε εδώ στον Κώστα, εσύ θα παίξεις κιθάρα. Αν είχες γεννηθεί όμως 400 χρόνια πριν που δεν υπήρχαν ηλεκτρικές κιθάρες, τι γάμισες. Δεν έχεις τι να κάνεις, το ταλέντο σου είναι άχρηστο. Να σου πω κάτι, ταλέντο δεν είναι παράδειγμα το ότι εγώ καθόμουν Σαββατόβραδα μέσα και έπαιζα κιθάρα ενώ οι άλλοι πίνανε μπύρες, ας πούμε. Τότε δεν ήσουν ταλαντούχος, τότε ήσουν geek. Κατάλαβες. Τότε ήσουν nerd. Ναι. Γιατί μελετούσες. Αλλά τώρα τα πράγματα είναι διαφορετικά. Βέβαια, η κλίση υπάρχει. Κάποιοι, ας πούμε, ταρπάζουν πιο γρήγορα από άλλους. Ναι, αυτό στην κλίση, επειδή την έχω δει. Ναι, κάποιοι άνθρωποι τα παίρνουν λίγο γρηγορότερα από τους άλλους. Ναι, αλλά hard work beats talent. Every day. Every day. Και πώς θα καταλάβει κάποιος αν έχει κλείσει κάπου? Εγώ, ας πούμε, σαν άνθρωπος νιώθω ότι, ειδικά στο κομμάτι της μουσικής, για να παίξω αυτά που παίζω, έχω δουλέψει παραπάνω από τον
από τον άλλον, από εσένα ή από αυτούς, ότι δεν έχω κλείσει ή δεν τα αρπάζω εύκολα. Ή ότι αυτό το κομμάτι που εσένα θα σου πάρει να το μάθεις μισή ώρα και τον οποιοδήποτε θα του πάρει μισή ώρα, εμένα θα μου πάρει 45 λεπτά. Πώς θα καταλάβει κάποιος ότι ρε φίλε, δεν τραβάς εδώ ή δεν έχεις κλείσει εδώ ή έχεις κλείσει εδώ. Προσπάθησε το. Παίξε την πάνω παραπάνω. Εντάξει, μόνο αν αρχίζει να συγκρίνεις τον εαυτό σου με άλλους θα το κάνεις αυτό. Αλλά για μένα ούτε αυτό χρειάζεται. Δηλαδή, μάλλον ο δάσκαλος δεν πρέπει να σου το πει ότι αγόρι μου έχεις κλείσει, να πάμε να το προωθήσουμε ή. Ναι, είναι μία από τις δουλειές του δασκάλου αυτό. Θεωρώ. Ότι ένα παιδί που πραγματικά θεωρείς ότι μπορεί να προχωρήσει κτλ. Να του πεις ότι ξέρεις τι, πήγαινε. Επίσης είναι η δύσκολη δουλειά να πεις σε έναν μαθητή που δεν μπορεί. Τι δεν μπορεί όμως? Δεν μπορεί να παίξει γενικά ή δεν μπορεί να γίνει professional, να το πω έτσι. Να γίνει επαγγελματίας, ξέρω εγώ. Υπάρχει ένα, ξέρεις, πολύ μικρό ποσοστό ανθρώπων που επίσης, ξέρεις, τους βλέπεις ότι στην κιθάρα δεν. Υπάρχει αυτό δυστυχώς. Έτσι. Αλλά και πάλι, ακόμη και αυτοί με σωστή δουλειά μπορούν να παίξουν τα αγαπημένα τους τραγούδια. Εντάξει, εκτός αν το αγαπημένο του τραγούδι είναι το Dance of Eternity. Οκ, μπορεί να δυσκολευτείς λιγάκι. Θα δυσκολευτείς λίγο παραπάνω. Οκ, αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν πιστεύω ότι το ταλέντο μόνο του μπορεί να σε φτάσει κάπου. Δηλαδή, και πάλι, όλοι οι αγαπημένοι μου μουσικοί, όλοι τους, πέρασαν τεράστια διαστήματα της ζωής τους που δεν έβλεπαν κανέναν και ακόμα και σήμερα, ας πούμε, οι περισσότεροι από αυτούς μελετάνε κανονικά κιθάρα κάθε μέρα. Αν κάποιος δεν παίζει κιθάρα, θέλει να παίξει και ακούει αυτή τη στιγμή αυτό το podcast, αυτό το πράγμα δεν θα τον αποθαρρύνει. Ότι αυτή είναι η θυσία που πρέπει να κάνεις. Πρέπει να κλειστείς μέσα να παίξεις κιθάρα, να μελετήσεις. Στο καλό! Είναι βίαιο. Στο καλό! Θεωρώ ότι, ξέρεις, είναι λίγο. Θα γίνω λίγο αυστηρός τώρα. Αυτό μπορείς να το πεις και. Μόνο αυστηρός είσαι, μόνο κολοδάχτυλο βάζεις. Θα πω και πες ότι το λέω και για μένα. Φίλε, η κιθάρα παίζει να τα καταφέρει και χωρίς εσένα. True. Ξαναπάμε. Αγάπη για τη μουσική είπαμε πριν. Αγαπάμε τη μουσική, θέλουμε να κάνουμε αυτό το πράγμα, άρα πάω και ξεκινάω και παίζω γιατί λατρεύω αυτό το πράγμα. Και πρόσεχε να δεις τι γίνεται. Δεν ξεκινάω και λέω, επίσης, ερώτηση. Παιδιά, να ξέρετε, τώρα κοιτάω στην κάμερα πάλι. Δεν υπάρχει για μένα μεγαλύτερο σημάδι τεμπελιάς από την ερώτηση πόσες ώρες χρειάζομαι την ημέρα για να παίξω καλά. Έχω ήδη καταλάβει ότι είσαι τεμπέλης. Και θα το εξηγήσω. Όταν εγώ μελετούσα, όταν ο Α, ο Β, ο Γ που μπορεί να βλέπεις που παίζει σε ένα καλό επίπεδο μελετούσε, δεν κοιτούσε πόσες ώρες μελετούσε, του πέραν την κιθάρα για να πέσουν για ύπνο γιατί είχε πάει ήδη αργά τη νύχτα και τους ενοχλούσε στον ύπνο. Είχε ήδη μελετήσει 12 ώρες και τα χέρια του πονούσαν. Όταν ακούω πόσες ώρες χρειάζεται να κάνω κάτι, ήδη ξέρω ότι έχω έναν άνθρωπο που δεν είναι έτοιμος να κάνει αυτά που πρέπει να κάνει. Θέλει τη συνταγή. Δεν υπάρχει συνταγή. Είναι μία. Λιώσε τα χέρια σου. Παίξε όσο μπορείς. Ναι. Μπορείς μισή ώρα, παίξε μισή ώρα. Μπορείς 4 ώρες, παίξε 4 ώρες. Κοίτα, αν υπάρχει πώς είναι. Συνέπεια. Μία συνέπεια, μπράβο. Ναι, αν υπάρχει συνέπεια, ακόμα και το μισάωρο την ημέρα. Ναι. Ένα τέταρτο την ημέρα. Έχει τεράστια διαφορά. Ένα τέταρτο την ημέρα. Να πιάσεις το όργανο, να το νιώσεις στα χέρια σου. Απλά τι θέλω να πω είναι ότι πρέπει να καταλαβαίνουμε ότι δεν μπορώ να γίνω επαγγελματίας ποδοσφαιριστής αν δεν δουλεύω επίσης 8 ώρες την ημέρα πάνω σε αυτό, να περιποιούμε το σώμα μου σωστά, να τρώω αυτά που πρέπει να τρώω, να παίζω μπάλα, να πάω γυμναστήριο κτλ. Βλέπω έναν κιθαρίστα, θέλω να γίνω πάρα πολύ καλός κιθαρίστας. Γιατί να είναι εύκολο? Δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή, δεν υπάρχει εύκολο. Υπάρχει ότι πολύ απλά, πρέπει να κάνεις αυτό το πράγμα. Πρέπει να δώσεις τον εαυτό σου. Πρέπει να μοχθήσεις σε αυτό. Είτε λέγεται να γίνω καλός κιθαρίστας, είτε να γίνω καλός γιατρός, είτε να γίνω καλός οτιδήποτε, οποιοδήποτε επάγγελμα. Άμα πεις ότι θέλω να γίνω καλός σε αυτό το πράγμα, όποιο και είναι αυτό, πρέπει να μοχθήσεις. Πρέπει. Αλλιώς, τι γίνεται? Έχει γίνει η κιθάρα εύκολη για σένα πλέον? Είναι εύκολο για σένα? Μπορείς να μου το κάνεις λίγο πιο συγκεκριμένα, σε ποιο τομέα? Μου λες ότι δεν είναι εύκολο. Δεν είναι ότι
πρέπει να μοχθήσει. Και συμφωνώ. Ναι. Αλλά πλέον εσύ έχεις περάσει κάποιες πίστες. Μ' αρέσει να κρατάω λίγο το balance σε αυτά. Είναι το πιο απολαυστικό πράγμα που κάνω κάθε μέρα. Μ' αρέσει πάρα πολύ να μελετάω κιθάρα και να βελτιώνομαι κάθε μέρα. Μ' αρέσει να βρίσκω καινούργια challenges. Έτσι. Το οποίο είναι, ξέρεις, η διασκέδαση μου είναι και αυτό που λέγαμε πριν με το gaming και τα λοιπά. Ότι για μένα η κιθάρα ήταν και είναι το gaming μου. Δεν διασκεδάζω μελετώντας. Αλλά ναι, το να προσθέσεις παράδειγμα, αν θες να πεις, ας πούμε ότι θες να γίνεις γρηγορότερος. Έτσι. Δεν πρέπει να πιέσεις τον εαυτό σου με το μετρονόμο. Πρέπει. Εκείνη τη στιγμή μπορεί να φαντάζει δύσκολο, να ακούγεσαι και χάλια. Έτσι. Επίσης, ξέρεις, είναι αυτό που λένε ότι αν ακούγεσαι, αν μελετάς και ακούγεσαι καλά, δεν μελετάς. Δεν γίνεσαι καλύτερος. Γιατί πολύ απλά παίζεις πράγματα που ήδη παίζεις. Όταν μελετάμε κάτι καινούριο, στην αρχή δεν θα ακουγόμαστε καλά, προφανώς, μέχρι να το κατακτήσουμε. Οπότε, όταν μετά το έχεις κατακτήσει και το παίζεις, μετά, το κατέκτησα. Επόμενο. Άρα τερματίζει ποτέ αυτή η διαδικασία? Για μένα δεν τερματίζει ποτέ. Μου είχε πει ένας άνθρωπος ο οποίος έπαιζε κιθάρα, σταμάτησε και μετά ξεκίνησε ένα άλλο όργανο. Τον είχα ρωτήσει πώς και έτσι. Και μου λέει, τα έκανα όλα. Μου λέει, τερμάτισα την κιθάρα, δεν έχει κάτι άλλο να μελετήσω. Παίζει να είναι ό,τι χειρότερο έχω ακούσει σήμερα σίγουρα. Μου είχε κάνει εντύπωση, αλλά είχα ψαρώσει. Λέω, το μπούστε τερμάτισε, λες να τερματίσει και το επόμενο όργανο. Τα έπαιξα όλα. Νομίζω είναι σίγουρα το χειρότερο πράγμα που έχω ακούσει σήμερα. Τώρα ναι. Συνήθως αυτά τα πράγματα τα λένε άνθρωποι που. Ίσως είχε κάποια έπαρση παραπάνω. Όσο ψηλώνεις, όσο πιο πολύ ανεβαίνεις, τόσο πιο πολύ βλέπεις την άβη σου. Μου άρεσε πάρα πολύ ο Bruce Dickinson όταν είχε ξεκινήσει με τους Maiden, τα πολύ πρώτα, ναι. Όταν ήταν ακόμα η φωνή του τελείως άψητη, είχε κάποιες κασέτες, τις οποίες δεν ήταν καν live, ήταν κάποιες πρόβες, όπου δεν μπορείς καν να καταλάβεις, νομίζω άμα το ψάξεις μπορεί και να τις βρεις, δεν μπορείς καν να καταλάβεις ότι είναι αυτός. Και τις έβγαλε ο ίδιος να τις ακούσει ο κόσμος για να δει ότι όλο αυτό ήταν μια διαδικασία που τον άλλαξε. Ήταν μια διαδικασία δουλειάς. Τώρα μιλάμε για μια από τις καλύτερες φωνές πάνω και σε μια από τις καλύτερες μπάντες, από τις top. Να δείξει και την εξέλιξή του. Να δείξει ακριβώς και να σου πει ότι κοίτα πώς ξεκίνησα και κοίτα πώς έγινε. Ναι. Πάνω σε αυτό μπορώ να σου πω ότι εντάξει, μπορεί κάποιος να μπει στο YouTube τώρα το κανάλι μου, ρε παιδί μου, και να δει τα πρώτα μου βίντεο που είχα βγάλει το 2007-2008. Δεν έχουν κάποια σχέση με τα σημερινά. Έτσι, για να δούμε για την εξέλιξη και τα λοιπά. Και είναι ένα ωραίο πράγμα, ας πούμε, αυτό το πράγμα. Να βλέπει ο άλλος ότι, ξέρεις, υπάρχει συνέχεια γενικώς. Είναι ωραίο που δεν το βλέπεις κομπλεξικά. Είναι ωραίο δηλαδή που θες να το δείξεις. Ότι κοίτα πώς ήταν και πώς είναι. Ναι. Κοίταξε, το 2008 τα θεωρούσα, ξέρεις, αντιπροσωπευτικά μου βιντεάκια τότε. Πλέον, εγώ προσωπικά δεν μπορώ να τα δω. Και δεν μπορώ να τα δω και για τεχνικούς λόγους, ότι ποτέ σε δω εικόνα, ας πούμε, και ήχος και τα λοιπά. Αλλά αν βγάλεις αυτό το part και δεις μόνο το εκτελεστικό, μπορείς να δεις, ρε παιδί μου, τι έπαιζε αυτό το παιδί τότε και τι παίζει σήμερα. Αυτό. Γιατί συνηθίζουμε να βλέπουμε μια καλογιαλισμένη έκδοση ενός ανθρώπου ο οποίος παίζει τόσα χρόνια. Δηλαδή, και εμένα θα μου έκανε εντύπωση να έβλεπα ένα βίντεο και να μην έχεις κεντρικό ρόλο σε αυτό που κάνεις. Δηλαδή στην κιθάρα να δω, ας πούμε, ένα σόλο, να δω κάτι το οποίο να μου τραβήξει το ενδιαφέρον. Να μου τραβήξει την προσοχή μάλλον. Ενώ βλέποντας ένα βίντεο από το 2008 που φαντάζομαι ότι ξέρω, τόσα χρόνια πριν, ότι είναι τελείως διαφορετικό το παίξιμό σου, δεν θα έχει ούτε το ίδιο, δεν θα είναι ούτε το αριστερό σου έτσι όπως είναι τώρα. Ναι. Επειδή έχουμε συνηθίσει πολύ απλά να βλέπουμε τη γυαλισμένη, την αστραφερή πλευρά του παίκτη. Ναι. Αλλά όλοι παίζανε σε κάποια φάση πιο απλά, όλοι παίζανε βλακίες, όλοι κάνανε λάθη. Και νομίζω ότι εσένα, ας πούμε, σε κομπλεξάρει το λάθος. Αν κάνεις λάθος την ώρα που παίζεις, σου τη βαράει. Δεν το δείχνω, αλλά θα πω κάτι τώρα το οποίο κάποιοι το ξέρουν, κάποιοι άλλοι δεν το ξέρουν, μπορεί να το μάθουν μέσω του podcast. Άμα κάνω κάποιο σοβαρό λάθος σε solo π.χ., έχω στον εαυτό μου τιμωρία. Λύσε κακιά με την τιμωρία και την πειθαρχία. Την επόμενη μέρα αυτό το πράγμα θα εκτελεστεί 100 φορές. Δηλαδή, άμα σου φύγει μία νότα, αν φύγει μία νότα και μία χορδή, αν φύγει κάτι ειδικά που να είναι τεχνικής άποψης κτλ.,
θα παίξω αυτό το σημείο την επόμενη μέρα 100 φορές. Εντάξει, νόμιζα θα μου λέγεις ότι θα έτρωγες 100 βουρδουλιές. Όχι. Δεν το έχεις φτάσει μέχρι ή θα έσπαγε στο δάχτυλο. Δεν φτάνω τόσο. Αλλά η αλήθεια είναι ότι ναι, βάζω τέτοιου είδους πράγματα στον εαυτό μου, ρε παιδί μου, ότι ξέρεις, είμαι της τελειομανίας, θέλω να παίζονται τα πράγματα όπως πρέπει να παίζονται και αν σου λέω, ειδικά αν είναι σοβαρό, δεν μιλάμε τώρα να είναι κάτι. Εντάξει, οκ, πέρασε. Εντάξει, να σου πω κάτι, σε αυτά τα επίπεδα ποιος θα το αντιληφθεί το λάθος? Δεν με απασχολεί. Αυτό σου λέω ότι. Ποιος θα το αντιληφθεί? Όχι. Δεν έχει να κάνει με τους άλλους. Σέβομαι απόλυτα κάθε άποψη. Αλλά αυτό είναι καθαρά προσωπικό. Είναι οι απαιτήσεις που έχω εγώ από τον εαυτό μου. Πάρα πολύ απλά. Μπορεί κάποιος να έρθει εκείνο το βράδυ και να μου πει: έπαιξες τέλεια, έκανες, δεν ξέρω εγώ τι, κατάλαβες. Αλλά εγώ, αν κάτι ξέρω ότι δεν μου άρεσε, δεν μου άρεσε. Τέλος. Δεν θα το δείξω. Θα πω ευχαριστώ πάρα πολύ και επίσης δεν θα αφήσω ένα λάθος να μου καταστρέψει ένα live. Αλλά ξέρω ότι εκεί έκανα λάθος και πρέπει να το διορθώσω την επόμενη. Ή να το προσέξω. Μία από τις ερωτήσεις που είχα να σου κάνω είναι, εφόσον λέμε για τα λάθη και αυτά, είναι ότι είσαστε άνθρωποι, μπορεί να αρρωστήσεις, μπορεί να τραυματιστείς, μπορεί. Πώς βγαίνει γιατί το show, αν πάρουμε το Suicidal για παράδειγμα, επειδή είναι απαιτητικό show. Ναι. Ωραία. Έχεις αρρωστήσει, έχεις ίωση. Πώς θα βγει το show? Γιατί δεν είσαστε και στη θέση να ακυρώσετε ένα tour όταν κάνετε έξω. Ναι. Πώς γίνονται αυτά? Σου έχει τύχει κάτι τέτοιο? Μου έχει τύχει ένα live, δεν μου έχει τύχει να... μου έχει τύχει, πώς δεν μου έχει τύχει, ναι. Θα σου πω 2 σκηνικά, άμα δεν σε πειράζει και αν έχουμε και χρόνο. Πάμε. Λοιπόν, όσο χρόνο θες έχουμε. Τέλεια. Λοιπόν, το ένα ήταν στην Πάτρα, θα σου πω και μέρη κανονικά. Ήταν στην Πάτρα το 2020, λίγο πριν χτυπήσει ο COVID, Γενάρης. Και έπαιξα με 38,5 πυρετό. Ναι, και τον ένιωθα τον πυρετό να ανεβαίνει κατά τη διάρκεια του live. Δηλαδή, πριν το live, απλά δεν ένιωθα καλά, δεν ήμουν αξίσει με αυτό, στα πάνω μου. Και ένιωθα τον πυρετό να ανεβαίνει. Μπορεί να ήταν και πάνω από 38 και μισό που σου λέω. Δηλαδή, έβραζα, το ένιωθα ότι έβραζα. Έβαλα ένα θερμόμετρο μετά και ήταν στα ύψη, ρε παιδί μου. Και έχω και χειρότερο σκηνικό που συνέβη, αλλά δεν είχα live ευτυχώς. Ήμασταν το 2016 με το Suicidal στην headline την περιοδία μας την πρώτη για το Division of Blood τότε. Άρα ήσουν και φρέσκος κιόλας. Φρέσκο. Πρώτη headline περιοδία. Και είμαστε στη Nantes. Έχουμε παίξει μόλις το live. Nantes, Γαλλία. Nantes, okay. Την επόμενη μέρα πάμε στην Μαδρίτη. Με τον Άγγελο είμαστε έξαλλοι. Σε φάση πάμε Μαδρίτη, ήθελε να δει και το Μπερναμπέου ο Άγγελος. Day off στη Μαδρίτη και την επόμενη μέρα live. Έπως. Τελειώνει το live και νιώθω απέσια, φίλε. Έχουμε βγει, έχουμε χαιρετήσει τον κόσμο, να βγούμε φωτογραφίες και τα συναφή. Και θυμάμαι, ήταν πεζόδρομος μπροστά από το μαγαζί και το λεωφορείο μας, το τουρμπάς μας ήταν 100-150 μέτρα λίγο πιο μακριά. Έκανες ένα μικρό περπατηματάκι και έβρισκες το τουρμπάς. Φίλε, τρέχω 7,5 χιλιόμετρα την ημέρα. Αυτά τα 100 μέτρα μου φάνηκαν λες και είχα τρέξει το μαραθώνιο 2 φορές. Ήμουνα σε φάση άθλια. Πέφτω για ύπνο. Πάω να πέσω για ύπνο, να κοιμηθώ και να ξυπνήσω κάπως μαγικά να είμαι καλά. 2 ώρες μετά σηκώνομαι και βλέπω. Sorry, Άγγελε, θα μοιραστώ τις πληροφορίες. Έτσι. Γυρνάω στην κάμερα, τα πω. Σαν να μιλάω στον Άγγελο. Βλέπω τον Άγγελο να κάνει εμετό τέτοιο σε έναν κάδο στο τουρμπάς. Μην πεις δηλητηρίαση. Και είμαι κι εγώ άθλια. Και πάω στον οδηγό και του λέω: σε παρακαλώ, στην επόμενη τουαλέτα, στο επόμενο gas station, γιατί εκεί πάω στο τουαλέτα, σταμάτα γιατί αισθάνομαι είμαι άθλια. Σταματάει και φίλε, γίνεται από το τουρμπάς ένα και βγαίνουν πάνω από, ξέρω, μπορεί να ήταν και 10 άνθρωποι. Και κάναμε όλοι με το έτσι, ξέρω εγώ. Και φύγαμε την επόμενη μέρα, φτάσαμε Μαδρίτη και την day off πήγαμε και κλείσαμε ένα ξενοδοχείο και μείναμε εκεί για να απομακρυνθούμε από το τουρμπάς και ήμασταν εκεί πέρα και απλά σε φάση φοβόμασταν, ξέρεις, να το πω αστεία τώρα, φοβόμασταν και την κλανιά μας, φίλε. Γιατί
Γελάω. Πόσο όζι όπου πηγαίνει έχει και ένα κουβά με σαπουνό νερό και λούζει τους πρώτους. Φαντάζεσαι να σου φεύγει καμία ρουκέτα ή να τον έκανε στον πρώτο. Ναι. Και την επόμενη μέρα που παίζαμε live, ήμασταν πλέον καλά. Αλλά υπήρχε αυτός ο φόβος ακόμα, ξέρεις, και όταν περνάς κάτι τέτοιο, ακόμη και όταν είσαι καλά, θες κάποιες μερούλες, ρε παιδί μου, για να, ξέρεις, να νιώσεις ότι είμαστε OK. Τώρα, και αυτό ήταν, ξέρεις, η αρχή μιας μεγάλης, δεδαλώδους μάλλον απάντησης, αλλά πάμε πάλι σε αυτό που σου έλεγα πριν, π.χ. και με το δεν ακούω καλά κτλ. Shut up and play. Ναι. Σκάσε και παίξε, ρε παιδί μου. Δηλαδή τώρα πάμε με ότι σήμερα δεν μπορώ στο 10. Θα μπορέσω στο 8. Τι να κάνουμε. Θα μπορέσω στο 7. Αλλά να βγει το live. Αυτό. Πρέπει να μαζέψεις τα κομμάτια σου που λένε, όλες σου τις δυνάμεις, να βγει το live, να κάνεις ό,τι καλύτερο μπορείς για τον κόσμο που έχει έρθει και έχει πληρώσει εισιτήριο για σένα και να βγάλεις το live. Πρόσφατα άλλαξες εταιρεία. Ναι. Και από την Siggy πήγες στην Ibanez. Ναι. Αμάν πια. Ήδη ξέχασα πώς τη λέγαμε. Ναι. Πώς θα την πούμε το... Ibanez. Ναι. Όπου πλέον είναι την προηγούμενη την εταιρεία δεν την ήξερα, αλλά μπήκα και είδα την κιθάρα σου, μου άρεσε πάρα πολύ. Αλλά πλέον παίζεις, ας πούμε, στη μεγάλη λίγα. Ναι. Με τα μεγάλα ονόματα και έχει μέσα και... Βασικά έχει από τους δυνατότερους παίκτες. Πες μου λίγο, πώς ήταν αυτή η διαδικασία και πώς έκανε να νιώθεις τώρα που είσαι ήδη στην ιστοσελίδα της εταιρείας ότι πλέον παρουσιάζεις τα όργανά της? Είναι από τα πράγματα, ρε παιδί μου, που λες ότι είναι λίγο κάποια από τα όνειρά σου που έχεις σαν παιδί που ξεκινάς, ας πούμε, να παίζεις κιθάρα και πραγματοποιείται ένα όνειρο. Το να βλέπεις τον εαυτό σου, ας πούμε, στην αγαπημένη σου εταιρεία. Ήταν η αγαπημένη σου, όντως? Ναι. Όταν ξεκίνησα να παίζω κιθάρα, είχα 3-4 κιθαρίστες αγαπημένους, θα τους πω, δηλαδή, και είχαν όλοι ένα κοινό τότε. Παίζανε όλοι με Ibanez. Όλοι. Να προσπαθήσω να βρω. Φυσικά. Στη Vai. Μέσα. Τον ένα τον έχουμε πει. Ποιον είπαμε πριν? Τον Πετρούτσι. Ο Πετρούτσι, ναι, μέχρι το 99 έπαιζε με Ibanez. Εγώ τον είχα ανακαλύψει τους Dream Theater το 2000-2001. Με Ibanez παίζει. Μέχρι το 99 παίζει με Ibanez. Ναι. Μετά πήρε Music Man. Ναι, Music Man. Αλλά εγώ όταν ξεκίνησα. Είναι πολύ χαρακτηριστικό το στυλ της κιθάρας γι' αυτό. Ναι. Απλά όταν εγώ ξεκίνησα να ακούω theater, δεν είχαν φτάσει ακόμα τα νέα ότι ο Πετρούτσι άλλαξε εταιρεία. Οπότε ξέρεις, τον έμαθα και τον συνέδεσα πολύ με την Ibanez. Στη Vibe, όπως είπες, θες να δοκιμάσεις και για άλλους? Φαντάζομαι. Κοίτα. Μου είπες ότι σου αρέσει πάρα πολύ Iceman. Δεν ξέρω αν είσαι επηρεασμένος, αλλά δεν μου φαίνεσαι για τύπος τον Kiss από Paul Stanley. Όχι. Ούτε, επειδή σου είπα και για Paul Gilbert, δεν νομίζω. Εννοείται. Ναι, βέβαια. Είναι ένας από αυτούς, βέβαια. Οκ. Άρα μου μένει άλλος ένας. Κάνα δυο ακόμα. Κοίτα, τον Πετρούτσι είναι σαν να τον βρήκα. Γιατί... Ναι, εντάξει, δεκτό. Στο δίνω. Σε ποιον άλλον? Δώσε μου ένα στοιχείο. Έχει παίξει την ίδια μπάντα με τον Paul Gilbert. Είναι αρκετό, να ξέρεις αυτό που είπα τώρα. Ναι, αλλά δεν μου έρχεται. Ρίτσι Κότσεν. Έπαιζε με Ibanez. Έλα ρε. Ναι, αυτό δεν μπορούσα να το βρω με τίποτα. Ναι. Το λεγκάτο μου είναι. Το ανέπτυξα μέσω του Ρίτσι Κότσεν. Αρχικά. Δηλαδή. Περίμενε. Κάτσε ρε, αφού αυτός έχει. Στο μυαλό μου τον έχω πάντα με signature Telecaster κιθάρα. Rock chops. Δεκαετία 80 κτλ. Όλα όσα έχει κάνει και με την Shrapnel κτλ. Είναι όλα. Θα τον γκουγκλάρω, Παρακαλώ. Signature μοντέλο είχε απλά τέτοιο. Λοιπόν, και δεν είπες έναν που θα μπορούσες να τον έχεις πει που πάει ζευγαράκι με το Steve Vai. Τζο Σατριάνι, φυσικά. Ναι. Οπότε. Είσαι Σατριάνι. Ναι. Και μου άρεσαν, ξέρεις, όλοι αυτοί οι παίχτες και κρατούσαν όλοι από μια Ibanez. Και ξέρεις, εν τέλει μετά από. Εντάξει, αρκετά χρόνια. Έχεις δίκιο για το έτσι. Έχεις δίκιο. Είναι η Ibanez που έχει τα horror movies, ρε παιδί μου, ουσιαστικά. Φίλε, και είναι γαμό τις κιθάρες. Αλλά στο μιαλό μου τον έχω με στάνταρ για κάποιο λόγο μόνο με Telecaster. Γι' αυτό σου είπα ότι τότε οι περισσότεροι εξ αυτών παίζαν με Ibanez. Ναι, έπως. Και εν ολίγης, ξέρεις, ήθελα κι εγώ να παίξω με Ibanez.
και φτάσαμε τώρα. Είναι ένα όνειρο που έγινε πραγματικότητα σίγουρα. Σατριάνι, για παράδειγμα, δεν μ' αρέσει. Okay, και δεν μ' αρέσει και αυτή. Ναι, γούστο είναι, εννοείται. Από τους δύο, για κάποιο λόγο πάντα τους είχα σαν ήταν το αντίπαλο δέος για μένα, Σατριάνι, Στιβάη κτλ. Εγώ τους έχω σαν ένα, γιατί είναι και οι δυο τους έτσι, ας πούμε. Από τους δύο πάντα μ' άρεσε ο Στιβάη. Μ' άρεσε που έπαιζε και στο Karate Kid κιόλας. Ναι, όχι στο Karate Kid. Στο Crossroads Duet. Ελληνικός τίτλος «Με αντάλλαγμα την ψυχή μου». Ρε, αυτό είναι μια πολύ καλή ερώτηση που πρέπει να ρωτήσω εσένα. Ναι. Είπα Karate Kid γιατί θυμάμαι το παιδί τον Ραλφ Μάτσιο. Πού τα θυμάσαι όλα. Ο τύπος παίζει κιθάρα. Ο Ραλφ Μάτσιο. Ναι. Όχι. Αυτό που ήταν. Μπορείς να καταλάβεις αν κάποιος παίζει κιθάρα ή όχι. Ναι, δεν παίζει. Μιμείται όσο καλύτερα μπορεί, αλλά δεν παίζει. Τις κιθάρες, by the way, αυτή της ταινίας τις έχουν παίξει δύο άνθρωποι. Τα telecaster parts που ακούς που παίζει ο Ραλφ Μάτσιο τα παίζει ο Ράι Κούντερ, έτσι λέγεται ο κιθαρίστας. Και τα ηλεκτρικά τα παίζει ο Στιβάη. Όλα. Εμένα μου άρεσε το στυλ, αυτή η θεατρικότητα που είχε εκεί, την οποία την έχει σε όλη την καριέρα. Ο Στιβάη εκεί σχεδόν έπαιξε τον εαυτό του. Σχεδόν. Γιατί ήταν απλά λίγο σαν Jack Butler ο ρόλος. Το έχεις τεμαχίσει τελείως. Ναι. Και ξέρεις τι μάρκα κιθάρα παίζει εκεί? Δεν θυμάμαι καν, όχι. Ήταν πριν πάρει το endorsement από την Ibanez και η κιθάρα ήταν Jackson. Οκ. Ωραίες και η Jackson. Πολύ ωραίες, ναι. Και η δικιά σου η Siggy ήταν αυτό που σου είπα πριν. Ήταν επηρεασμένη από Kelly και λίγο της Explorer κλπ. Και έπαιζε, απλά ήταν λίγο, δεν είπε ούτε μία ατάκα, και είναι λίγο πιο εκφραστικό στο πρόσωπο ο Στιβάη. Εκεί ήταν λίγο, αυτό, ότι επειδή και καλά ήταν και λίγο κιθαρίστας του διαβόλου, ας πούμε, κατάλαβες. Είδες μια κιθάρα που του έφτιαξε τώρα η Ibanez που είναι νομίζω 6χορδη, 12χορδη και μπάσο, ένα γαϊδούρι το οποίο είναι... Η Hydra. Ναι. Τον είδα να την παίζει και live. Α, ναι. Οκ. Πώς σου άνοιγε αυτό? Εντάξει, ο Βάη έχει μακρά ιστορία σε αυτά τα πράγματα που κάνει, δηλαδή τριπλές κιθάρες. Έχει κάνει, θυμάμαι εγώ τώρα, άλλες δύο. Η μία είναι η κλασική που είχε κάνει με την καρδιά, που ήταν 3 κιθάρες που σχημάτιζαν μια καρδιά. Δεν το έχω. Μπορείς να ψάξεις επίσης στο ίντερνετ στη Vai Hard Guitar. Εδώ όλη η αλήθεια είναι. Ναι. Έχει κάνει άλλη μία με την οποία παίζει σε ένα G3 μάλιστα. Με Σατριάνι Vai Malmsteen είναι εκεί και παίζει. Ναι, εννοείται. Το βλέπω τώρα. Ναι. Και παίζει με jam που είναι 3 jam και είναι κάτι διαφορετικό η κάθε μία. Σ' αρέσει αυτό? Εντάξει, είναι στη Vai, μπορεί να το κάνει. Και μ' αρέσει που ξέρεις. Το πάει και λίγο αλλού και κάνει κάτι ξεχωριστό, ρε παιδί μου. Προφανώς δεν μπορείς να το κάνεις σε κάθε σου κομμάτι. Είναι και λίγο, ξέρεις, και λίγο ποζεριά, λίγο έτσι. Εμένα σε κάτι τέτοιο έχω πάντα στο μυαλό μου Michelangelo Batio. Που έχει τα 4. Που του σκάει αυτό και σου κάνει και σου λέει, ρε παιδί μου, στην εισαγωγή, θα σου σκάσω. I will give you the keys to the Lamborghini. Πάρ' το εκείνη την ώρα και αρχίζει. Είναι αυτό που κάνει, να παίζει με αριστερό, δεξί, πάνω, κάτω, να μην υπάρχει θέση στην κιθάρα. Είναι... Από τη μία είναι αστείο, αλλά από την άλλη είναι απίστευτο. Ξέρεις τι, δεν είναι αστείο. Θα σου πω τι γίνεται. Ναι, θεωρώ ότι... να κάνει έτσι στην κιθάρα πάνω κάτω. Θα είμαι απόλυτα ειλικρινής εδώ πέρα, γιατί τον θεωρώ έναν εξαιρετικό κιθαρίστα, τον Michelangelo Batio. Ότι λίγο αυτό το gimmick που έχει φτιάξει, που είναι λίγο ξέρεις, αυτό το πράγμα, το οποίο είναι ξεκάθαρα, μάλλον κάποιου είδους stage ρόλος, ρε παιδί μου, που χρησιμοποιεί, ότι ίσως και να του έχει κάνει κακό εν τέλει. Τώρα, προσωπική άποψη εκφράζω εδώ. Έτσι. Φαίνεται λίγο αστείο. Ναι, αυτό, ότι ρίχνει λίγο και αυτό που κάνει και το επίπεδο που το κάνει κτλ. Γιατί ξέρεις, ειδικά τότε, μιλάμε το έπαιζε. Έτσι, και ότι κάποιοι ναι, είναι παίκτης. Τον έχω δει και σε κλίνικα εδώ στην Ελλάδα. Έχει έρθει. Και βασικά ήμουνα στο τελευταίο που είχε κάνει, που ήταν και ο Γκάς, που ήταν μια περιοδία που κάνανε μαζί ο Γκάς, ο Michelangelo Batio, και μου διαφεύγει το όνομα του τρίτου του κιθαρίστα που ήταν στον Ντίο παλιά, 1000 συγγνώμη γι' αυτό, και ήταν πολύ ωραίο να τον βλέπεις και τα λοιπά, και έπαιζε πάρα πολύ καλά και λέω, ρε εσύ, εν τέλει θέλει λίγο προσοχή και σε αυτά τα πράγματα, γιατί μπορεί να παίρνεις credit από αυτό που κάνεις. Κατάλαβες τι θέλω να πω? Δηλαδή είναι και πραγματικά το να παίξεις αυτό το πράγμα που έπαιζε
Ναι, η εικόνα σου είναι. Βέβαια, θα πω κάτι που μπορεί να φάμε και cancel γι' αυτό. Έβγαλε. Τον άκουσα να παίζει ένα κομμάτι, ένα playthrough Metallica. Ήταν κάτι σαν medley που είχε. Ναι, τα κάνει κάτι τέτοια, ναι. Ναι. Φίλε, ακούστηκε ίσως και καλύτερα από τους Metallica. Δηλαδή μου έκανε, λέω, πώ το boost. Εντάξει, αυτό cancel δεν νομίζω να φάμε για κάποιο λόγο. Πάλι προσωπική υπόθεση. Αλλά είναι ένας κιθαρίστας, παιδί μου, που παίζει πάρα πολύ καλά. Legit, top. Ναι. Τέλεια. Λοιπόν, θέλω να μου ορίσει με κάποιο τρόπο την επιτυχία και την ευτυχία. Για κάποιους είναι τα λεφτά, για άλλους η ασφάλεια, για. Τι είναι για σένα? Να το πω με προσωπικά, ας πούμε, με προσωπικές μου εμπειρίες, ας πούμε. Ναι, εννοείται. Επιτυχία είναι να σχολιάζει ο Jason Becker το βίντεο σου. Επιτυχία είναι να παίζεις με Megadeth και να σε επεφημούν και να κερδίζεις τους οπαδούς των Megadeth. Επιτυχία είναι να βγάζεις δίσκους και να σου εκφράζουν άνθρωποι το πόσο μιλάει στην ψυχή τους και τι συναισθήματα τους δημιουργεί. Πάμε στο σημαντικότερο τώρα. Ευτυχία είναι να ξυπνάς εκεί που θέλεις να ξυπνάς, με τον άνθρωπο που θες να ξυπνάς δίπλα σου και να έχεις αυτά που χρειάζεσαι να έχεις, χωρίς και καλά να είσαι εκατομμυριούχος ή οτιδήποτε τέτοιο. Ευτυχία, ας πούμε, είναι, ξέρεις, ένα κυριακάτικο πρωινό που δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα και απλά να κάτσεις με τον άνθρωπό σου και να πιεις καφέ και να φάτε πρωινό μαζί. Είναι, θα το πω με τοποθεσία τώρα, θα σου πω μια χειμωνιάτικη τοποθεσία και μια καλοκαιρινή. Ευτυχία είναι οι βόλτες στο Μπρασόφ με χιόνι. Μπρασόφ? Είναι στη Ρουμανία. Σου πω ένα χειμωνιάτικο προορισμό που είχαμε πάει με την κοπέλα μου τότε. Αυτή ήταν μια ευτυχία, ας πούμε. Να περπατάς στο χιόνι. Άρα φαίνεται να είσαι ένας ευτυχισμένος, επιτυχημένος άνθρωπος. Το επιτυχημένος είναι, ξέρεις, κάτι το οποίο μάλλον το λένε άλλοι, νομίζω. Αφήνεις άλλους να λένε είναι επιτυχημένος. Το θέμα είναι εσύ να είσαι ευχαριστημένος με αυτά που κάνεις. Εγώ με τη ζωή που κάνω είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένος, άρα ταυτόχρονα θεωρώ ότι έχω πετύχει. Μα κατάλαβες? Αν έχεις πιάσει τους στόχους που είχες θέσει. Εμένα ο στόχος μου είναι να παίξω στην ίδια σκηνή με Megadeth, με Slayer, με τις μπάντες τις οποίες άκουγα. Αυτό δεν σε κάνει επιτυχημένο. Ναι, γι' αυτό το ανέφερα και στις επιτυχίες. Δεν σε κάνει ντε και καλά ευτυχισμένο όμως. Όχι. Κατάλαβες, δηλαδή σίγουρα σου δίνουν στιγμές ευτυχίας, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Μα τα ξεχώρισες. Ναι. Δεν είπες είμαι ευτυχισμένος γιατί έπαιξα. Ναι. Εγώ το καταλαβαίνω απόλυτα. Μου πρόσφερε και ευτυχία, αλλά δεν είναι τυχαίο ότι τόσοι άνθρωποι που είναι πετυχημένοι, ξέρεις, και λένε, βγαίνει ο κάθε ηλίθιος και λέει, μα πώς μπόρεσε και αυτοκτόνησε αυτός, τόσα λεφτά είχε. Ξέρεις τι, ας μην φοβόμαστε να πούμε για την επιτυχία. Γιατί θες να σου πω κάτι άλλο. Το Rock Gems είναι πολύ μικρό κανάλι. Πάρα πολύ μικρό. Δεν το ξέρει σχεδόν κανένας ακόμα, αλλά το τελευταίο διάστημα εγώ πέτυχα αυτά τα οποία είχα συζητήσει όταν ξεκίνησα το κανάλι με τους άλλους. Είχα πει, γιατί με είχαν ερωτήσει πολύ απλά, ποιος θες να φέρεις? Λέω, σίγουρα θέλω να έρθουν οι Suicidal. Σίγουρα θέλω να έρθει ο Gas Drugs. Okay. Και τότε δεν έθεσε στον τύχη και πολύ ψηλά, έτσι. Άκου όμως. Ήταν επιτυχία όμως αυτό. Δεν ήταν. Εντάξει. Γιατί πέτυχες το στόχο σου. Έχω κι άλλους. Ναι, αλλά έπιασα ένα κομμάτι και λέω. Το είπα. Δεν με νοιάζει πόσο μεγάλο ή πόσο μικρό είναι. Ναι. Κάποια άτομα που ήθελαν να έρθουν, ήρθαν. Ήταν μια επιτυχία. Έχω κι άλλα. Ακριβώς. Άρα σε αυτό που κάνω το πέτυχα. Αλλά ξέρεις, η επιτυχία σου δίνει χαρά, σου δίνει ευχαρίστηση, σου δίνει το συναίσθημα ότι πέτυχα τον στόχο μου κτλ. Και αυτό το struggle που έχω εδώ πέρα, το πετυχαίνω. Αλλά από την άλλη, το να είμαι με τους κολλητούς μου που πάμε κάθε χρόνο διακοπές όλοι μαζί, ας πούμε, και μετά από μία μέρα ολόκληρη που είμαστε στη θάλασσα κτλ. Να ψήνουμε για να φάμε και να κάνουμε ναργιλέδες, ας πούμε, αυτό είναι ευτυχία. Αυτό είναι ευτυχία, ναι. Χρειάζονται και τα δύο. Ναι. Χρειάζονται το ένα σε κινεί και το άλλο σε φτιάχνει. Ακριβώς. Λοιπόν, άκου, χθες κάναμε ένα story
και για κάποιες ερωτήσεις. Ναι. Διαβάσουμε 2-3. Τέλεια, όσες θες. Οι Allen's Handband ρωτάνε πώς ήταν η συνεργασία με τον Γιάννη Κουτσελίνη. Η Biomechanical που λέγαμε πριν. Ναι. Ο Γιάννης Κουτσελίνης ήταν ο αρχηγός των Biomechanical. Έχει εξελιχθεί σε αδερφικό μου φίλο και συνεργάτη των Sunburst πια. Η main δουλειά του Γιάννη είναι ότι γράφει μουσική για ταινίες και επιμελείται των ορχιστρικών στους Sunburst. Είναι αδερφικός μου φίλος, όπως είπα. Έχουμε και εβδομαδιαία, θα το έλεγα, επικοινωνία. Δεν υπάρχει περίπτωση να περάσει εβδομάδα που να μην μιλήσουμε. Το να Είστε συνεργάτες δηλαδή. Είμαστε ακόμη συνεργάτες, απλά με διαφορετικούς ρόλους πια. Εγώ, όταν θέλω να κάνουμε ενορχίστρωση σε κομμάτι είτε Sunburst είτε του προσωπικού μου άλμπουμ, Wink Wink, του στέλνω το κομμάτι και του λέω ότι ξέρεις, έχω αυτά στο μυαλό μου και κάνει αυτά που ξέρει καλύτερα από τον καθένα. Η συνεργασία μαζί του είναι εκπληκτική. Είναι ένας world class μουσικός και ένας απίστευτα φοβερός τύπος. Έχει υπάρξει, μπορώ να σου πω, μέντορας μου ο Γιάννης και μου έχει διδάξει πάρα πολλά πράγματα. Πάρα πολλά πράγματα. Και η συνεργασία μαζί του ήταν ένα τεράστιο σχολείο για μένα που έγινε και σε μικρή ηλικία, όπως είπα πριν, με τους Biomechanical, που ήταν ένα team αυτός και ο συγχωρεμένος ο Χρήστος Τσαγκαρίδης, ο Χρήστος Τσαγκαρίδης, ο γνωστός παραγωγός που έχει κάνει Judas Priest κλπ. Που μου διδάξανε άπειρα πράγματα τότε, τα οποία κρατάω, κάποια λεγόμενα ειδικά του Τσαγκαρίδη, τα κρατάω φυλαχτό, δεν τα ξέρει κανένας. Μου έχει πει 5 πράγματα στο αυτή που δεν τα λέω σε κανέναν. Και αυτός και ο Γιάννης έχουν υπάρξει πολύ σημαντικοί άνθρωποι στη ζωή μου. Υπάρχει περίπτωση μετά το podcast να μου πεις όχι. Δηλαδή, υπάρχει κουβέντα που δεν ξέρει ο αδερφός μου. Okay. Ο Νίκος ρωτάει το εξής. Αυτό βέβαια δεν το πολύ καταλαβαίνω. Τευτονικές ή αμερικάνικες thrash μπάντες? Οι τευτονικές περισσότερο αναφέρεται στις γερμανικές κατά πάσα πιθανότητα. Okay. Εγώ είμαι πιο αμερικάνικο. Γενικότερα καταλαβαίνω ότι κάποιος με ρωτάει, ας πούμε, για thrash metal επειδή παίζω suicidal. Παιδιά, δεν είμαι ο κατάλληλος άνθρωπος για να ρωτάτε για thrash metal. Ρωτήστε τον Νικόλα και τον Άγγελο για thrash metal. Εγώ, εντάξει, ναι, ακούω τα βασικά πράγματα από thrash metal. Η αγαπημένη μου μπάντα, ακόμα και αν πλέον ειδικά δεν τους λες thrash, είναι η Megadeth. Οπότε καταλαβαίνετε το πόσο σημαντικό ήταν και για μένα να παίζω την προηγούμενη εβδομάδα μαζί τους. Μ' αρέσουν τρομερά οι Slayer, ειδικά της πρώτης εποχής, αλλά και όπως λέγαμε και πριν και όλων των περιόδων, να το πω έτσι. Και από εκεί και πέρα μου αρέσουν πολύ οι Testament, μ' αρέσει γενικά, ρε παιδί μου, μ' αρέσουν κάποια κομμάτια, αλλά δεν είναι το αγαπημένο μου είδος. Δηλαδή, ας μην με ρωτάνε σε φάση να τους μιλήσει ο Ειδικόθ. Τώρα, ας πούμε, ξέρεις το thrash metal. Αγαπημένος, αυτό είναι δική μου ερώτηση, ναι, μιας και είπες για Megadeth. Αγαπημένος κιθαρίστας των Megadeth? Ο Μάρτι Φρίντμαν. Κλασικά όλοι. Ναι. Κλασικά όλοι. Ναι. Κίκο Λουρέιρο που έφυγε και είσαστε στην ίδια εταιρεία με την κιθάρα, πώς φαίνονταν? Είναι ένας εκπληκτικός κιθαρίστας, top, έτσι, elite κιθαρίστας, ο οποίος, εντάξει, στους Megadeth έκανε και εκεί παπάδες. Εμένα μου άρεσε, ρε παιδί μου, μου αρέσει λίγο περισσότερο στα δικά του πράγματα, που είναι τα δικά του πράγματα, ρε παιδί μου, ξέρεις, και βάζει και τα πιο fusionné, τα ακούσματα που έχει, ας πούμε. Είναι ένας καταπληκτικός κιθαρίστας. Καταπληκτικός. Μετά θέλω να μου εξηγήσει κάτι με τον Μάρτι Φρίντμαν. Βεβαίως. Γιατί παίζει με το χέρι του, λες και είναι σπασμένο. Να το πω τώρα, να το μάθουν κι άλλοι. Ναι. Επειδή το έχει εξηγήσει κιόλας. Λοιπόν, ο Μάρτι Φρίντμαν, αν τον δεις να παίζει ρυθμικά, παίζει με το χέρι του κανονικότατα. Κανονικότατα. Δεν αλλάζει το χέρι του στα ρυθμικά. Αυτό που γυρίζει το χέρι του το κάνει όταν παίζει solo. Έχει πει λοιπόν ότι αν υπάρχει ένα πράγμα που συχαίνεται όταν παίζει solo είναι να είναι palm muted οι νότες. Δεν του αρέσει καθόλου να μιουτάρει τις νότες και συγκεκριμένα έχει πει ότι αν είναι να παίξω μία νότα δεν τη θέλω ούτε palm mutaρισμένη ούτε τίποτα. Την παίζω σαν να την εννοώ. Οπότε την παίζω ανοιχτή. Okay. Οπότε για να αφαιρέσει πλήρως αυτό το palm muted στοιχείο που μπορεί να παραμείνει ακόμα και αν έχεις απλά το χέρι του εκεί, έχει γυρίσει το χέρι του ανάποδα. Δεν ξέρω αν με καλύπτει αυτή η εξήγηση. Δηλαδή δεν υπήρχε άλλος τρόπος από το να. Γιατί παίζει κουλά. Γυρνάει, έχει γυρίσει τον καρπό έτσι. Ουσιαστικά αφαιρεί το μέρος αυτό εδώ και αυτό εδώ που μπορούν να κάνουν palm mute. Το αφαιρεί τελείως και παίζει εδώ έτσι. Σαν δάσκαλος το δέχεσαι? Θα σου πω. Επίσης, εξαιρετική πάσα για να πω κάτι.
είναι όταν ρωτάμε λάθος ερωτήσεις ή λάθος πράγματα. Έτσι. Λέει ο άλλος, σου διδάσκει π.χ. πώς να κρατάς την πένα και πώς να κάνεις alternate picking. Και κρατάει λάθος την πένα και κάνει λάθος το alternate picking και του λες, αγόρι μου, δεν πρέπει να κάνεις έτσι, να κρατάς έτσι την πένα, ούτε να παίζεις έτσι με το χέρι σου, γιατί δεν θα παίξεις καλά alternate picking. Κλασική απάντηση. Όχι από πολλούς, αλλά κάποιοι το έχουν πει. Μα ο Μάρτι Φρίντμαν πώς κρατάει έτσι την πένα? Και έρχομαι εγώ τώρα με το φόβο να γίνω λίγο λακαμάς και να σου πω ότι, φίλε μου, ο Μάρτι Φρίντμαν δεν παίζει alternate picking. Δεν παίζει. Όχι. Δεν παίζει από την άποψη όπως παίζει ο Πολ Γκίλμπερτ. Δεν παίζει alternate picking όπως παίζει ο Πετρούτσι, ο Μπάτιο, όπου παίρνουν και έχουν αυτό το πράγμα σαν δυνατό σημείο της τεχνικής τους. Ο Μάρτι Φρίντμαν είναι ένας τρομακτικά καλός κιθαρίστας. Δεν παίζει όμως, δεν θα δεις τον Μάρτι Φρίντμαν για το πώς παίζει alternate picking. Θα δεις για το πώς φρασάρει κάτι. Ναι, η φράση είναι το δυνατό σημείο. Το βιμπράτο του, τα μπεν του, πώς δημιουργεί τις φράσεις αυτές που δημιουργεί. Δεν βγήκε ο άνθρωπος σε βίντεο και λένε, με ρωτάνε για το sweep αυτό το. Λέει, δεν έχω ιδέα, λέει, καν πώς λέγονται αυτά τα πράγματα. Οπότε τι γίνεται? Είναι λάθος να πεις ότι, ξέρεις τι, θα παίξω alternate picking χρησιμοποιώντας την τεχνική ενός ανθρώπου που δεν τον ενδιαφέρει καν το alternate picking. Όταν θες να μάθεις να παίζεις alternate picking, θα τσεκάρεις τους ανθρώπους που έχουν το alternate picking συγκεκριμένα σαν δυνατό του σημείο. Εδώ μεταξύ, που ξεκινάς τώρα μια τεράστια κουβέντα, γιατί πάνω σε αυτό έχω και εγώ ερωτήσεις. Ας πούμε, είδες, άμα μου λέγες για, ξέρω εγώ, για τον Μάρτι που λέγαμε τώρα, θα σου λέγα φράσεις. Ναι. Όλοι λένε, τι έπαιξε, τι φράση είναι αυτή. Λέει, αυτή θέλω να βάλω και εγώ να την ενσωματώσω στο δικό μου το κομμάτι. Ο άλλος κιθαρίστας έχει, όπως είπες και εσύ, το δικό του picking. Ή που λέμε όλοι για τον Hetfield που είναι down picking, ο άρχοντας. Ο άρχοντας. Δηλαδή, βασιλιάς. Βαράει, κλείνει τα μάτια, ακούς και λες, ή Riff Lord. Ναι. Αυτό που είναι το υπέροχο με τη μουσική. Λέω, πώς γίνεται αυτό, πώς γίνεται, ας πούμε, ο καθένας να ξεχωρίζει σε κομμάτια τα οποία να γίνονται αντιληπτά όχι μόνο από τους δασκάλους αλλά και από τους ακροατές. Θα σου πω πάνω σε αυτό τι πιστεύω. Έλαμψα τα μάτια σου. Λοιπόν, όταν ξεκινάμε να πάμε προς τη μουσική και την κιθάρα, νομίζω ότι περνά ωραία. Λοιπόν, θεωρώ ότι έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν μάθανε ουσιαστικά με τόσα πολλά ερεθίσματα όσο οι υπόλοιποι. Πλέον είναι πάρα πολύ εύκολο, όχι πάρα πολύ εύκολο, συγγνώμη, πρέπει να βγει σωστά αυτό. Είναι πιο εύκολο να μάθεις να παίζεις σωστά κιθάρα. Σωστά, δηλαδή να έχεις τη σωστή τεχνική, να κρατάς σωστά την πένα, να βάζεις σωστά τα χέρια σου, γιατί υπάρχει παντού. Ναι, αποκωδικοποιήθηκε το όργανο. YouTube. Το θέμα είναι ότι αυτό ίσως να σου αφαιρεί εν τέλει λίγη από την προσωπικότητα, ότι ο Hetfield δεν του είπε κανείς ότι ξέρεις τι, παίξ' τα όλα down picking. Ο Hetfield ξεκίνησε να κάνει αυτό το πράγμα και αυτό ήταν που του άρεσε ακουστικά και το ανέπτυξε και είναι το δυνατό του σημείο. Μπορεί να είναι και ίσως και από τα. Ξέρεις, άμα τον βάλει να παίζει αρπέτζιο, σου πει, φίλε, τι λες, ποιο αρπέτζιο, εγώ. Αλλά είναι ο βασιλιάς σε αυτό. Οπότε υπάρχουν πράγματα που μαθαίνεις όταν δεν παίρνεις αυτά τα ερεθίσματα που γίνονται δικά σου. Καταλαβαίνεις τι θέλω να πω? Ναι, το πιάνω απόλυτα. Ναι, ότι υπήρχαν πράγματα που κάναν κάποιοι άνθρωποι που τα διδαχτήκανε, μπορεί και μόνοι τους, πολλά από αυτά, γιατί μέχρι κάποια στιγμή δεν υπήρχαν ούτε βίντεο για να δεις. Δηλαδή υπήρχε κάποιος δάσκαλος που σου δίδασκε ό,τι ήξερε αυτός. Γιατί ουσιαστικά αυτό που μαθαίνουμε εμείς σήμερα δεν το εκμεταλλευόμαστε εμείς 100% σήμερα, το εκμεταλλεύεται η επόμενη γενιά. Το ότι εγώ, ας πούμε, το 2000 κάτι ξεκίνησα να παίζω κιθάρα και τώρα τη διδάσκω, δεν την εκμεταλλεύεται η δική μου η γενιά, το εκμεταλλεύεται η επόμενη. Τη δεκαετία 80 βγήκε μια τεράστια γενιά κιθαριστών με τη Shrapnel. Όλοι αυτοί μπήκαν μπροστά σε μια κάμερα και δείξανε πώς κάνει ο Gilbert το alternate picking, πώς κάνει ο Kogent το legato. Αυτό μετά τι έγινε, οι 90s και οι 2000 πήραν αυτές τις βίντεο κασέτες και τις μασίσανε με τα δόντια. Αμάσιτα, όχι τις μασίσανε, χλαπ. Και έχουμε τώρα μια ουσιαστικά γενιά κιθαριστών στο YouTube, οι οποίοι, δηλαδή όπου και αν κοιτάξεις, βλέπεις πολύ, έτσι, τεχνικά πολύ καταρτισμένους κιθαρίστες. Αρκεί? Όχι. Δεν αρκεί. Πλέον να είσαι απλά καταρτισμένος. Πάνω σε αυτό, γιατί υπάρχει και μια στρατηγική
επειδή είπαμε για τα στυλ και τα λοιπά, είχαν ρωτήσει τον Zakk Wylde μπαίνοντας στον Ozzy. Ναι. Λέει, είχε πει το εξής, ότι είχα προβληματιστεί πάρα πολύ γιατί ήθελα να έχω το δικό μου στυλ. Και επειδή πριν από αυτόν είχε Randy Rhoads, είχε παίξει με Jake Lee, ήταν με Iommi κτλ. Και προσπαθούσε να βρει. Και λέει, αυτό που μου είχε μείνει, γιατί όλοι παίζανε ο καθένας με το δικό του στυλ, ήταν πεντατονική. Ναι, και pinch harmonics. Ναι. Οπότε διάλεξε αυτά. Και λέει, pentatonic scales. Και επειδή ήταν ενώ δεν του φαίνεται, ήταν και αυτός nerd με τη μουσική. Δηλαδή πήγαινε στο σχολείο και διάβαζε μουσική. Ναι. Όταν δεν μπορούσε να παίξει. Και κάποια βίντεο που δείχνει ότι δεν ήταν μόνο πεντατονική. Σκεφτόμουν και λέω, αυτό που έκανε ήταν πανέξυπνο. Ναι. Γιατί, τι έκανε, πήρε την πεντατονική που είναι η πιο απλή από τις κλίμακες, δηλαδή, και λέει, εφόσον αυτή είναι διαθέσιμη και δεν την έχει κανένας, την πάρω εγώ. Ναι. Και στην ουσία τι έκανε, πήρε το πιο εύκολο πράγμα και το έκανε στυλ. Trademark. Ναι. Αυτή την ψιλοαπαντήσαμε, αλλά θα στην κάνω την ερώτηση. Ναι. Θέλω, ο Shot Pand ρωτάει 7 αγαπημένους κιθαρίστες με επιλογή έναν από κάθε είδος. Παραδείγματος χάρη, Neoclassical Michael Romeo. Ναι. Okay. Επειδή λοιπόν, λέγαμε που είπες πριν τους 4 αγαπημένους. Ωραία. Θα προσθέσω λοιπόν μερικούς αγαπημένους μου κιθαρίστες, γιατί είπα ήδη κάποιους, οι οποίοι είναι και λίγο διαφορετικού τύπου. Θα πω σε φλαμέγκο κιθάρα ο Βιθέντε Αμίγκο. Πάμε σε τελείως άλλο. Δηλαδή έβαλα και κάτι τελείως εκτός ηλεκτρικής. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο Ρόμπεν Φόρντ, που είναι πιο fusion κιθαρίστας. Μ' αρέσει ο Μπρετ Γκάρσεντ και ο Φρανκ Γκαμπάλ, ή Γκαμπάλε όπως θέλουν να το κάνουν pronoun στο όνομά τους. Στο fusion μ' αρέσει ο Γκάθρι Γκόβαν πάρα πολύ. Ξέρεις, τώρα είναι αυτό που πρέπει να θυμηθείς και μπορεί να ξεχνάς ανθρώπους που δεν πρέπει να ξεχνάς. Μου έχεις πει, αν πάρουμε και τους 4 πριν, που τον είπανε, είναι από τους πολύ αγαπημένους κιθαρίστες. Ο Τζεφ Λούμις που δεν τον είπαμε, ας πούμε, είναι πολύ αγαπημένος κιθαρίστας. Παύση. Κρις Ολίβα από Savatage. Παιδιά, όποιος. Γυρνάω και πάλι στην κάμερα, με συγχωρείς. Παιδιά, όποιος δεν έχει ακούσει Savatage με Κρις Ολίβα, σταματήστε ό,τι κάνετε και ακούστε Savatage με Κρις Ολίβα. Ευχαριστώ. Οκ. George Sobo ρωτάει. Λογικά θέλουμε γνώμη από gas για gas. Γνώμη για gas G. Ναι. Και πού τον άκουσες πρώτη φορά? Είπα λίγο και πριν με τις ερωτήσεις και τα λοιπά. Τον θεωρώ ένα τεράστιο παίχτη. Τον θεωρώ ένα καταπληκτικό παιδί. Είναι πραγματικά, χαίρομαι πολύ που τον αποκαλώ φίλο μου, τον Κώστα, τον Γκάς, όπως προτιμάει. Μπορείς να κάνεις το ίδιο που έκανες με τον Bob Caccioni και να τον καλέσεις στο Rock James, σε παρακαλώ. Γκάς, πρέπει να έρθεις στο Rock James. Ναι. Να ξέρεις, είναι τέτοιο. Δεν υπάρχει περίπτωση σε τέτοια πράγματα ο Γκάς να σου πει όχι, θεωρώ. Το λέω, απαντάω εγώ για εκείνον. Από εκεί να μπορεί με το πρόγραμμά του. Αν θέλει, ας μην τον βάζω και σε Rock James πάει και σε εκείνον. Ωραία. Λοιπόν, ένας φανταστικός κιθαρίστας ο οποίος άνοιξε πόρτες για όλους μας. Παιδιά, όποιος παίζει κιθάρα στην Ελλάδα οφείλει να λέει και να ευχαριστώ στον Γκάς, είτε τον ακούει, είτε δεν τον ακούει, είτε του αρέσει, είτε δεν του αρέσει. Μεγάλο σεβασμό. Να σε ρωτήσω κάτι εγώ πάνω σε αυτό. Ναι. Φοβήθηκες ότι μπορεί να υπάρχει μια σύγχυση τον Γκάς με τον Γκάς? Όχι. Ήταν μια σκέψη ενός λεπτού. Μάλιστα το όνομά μου το έχει δώσει η δασκάλα μου των Αγγλικών και με ακολουθεί σαν nickname από τότε. Οπότε μου ήταν αυτόματο. Δεν με πειράζει καθόλου. Μάλιστα μ' αρέσουν κιόλας και τα τέτοια που λένε ότι ξέρεις, υπάρχουν κάποια σχόλια του τύπου όταν είναι από την Ελλάδα και είναι γκάς παίζει καλά. Ωραία είναι αυτά. Μ' αρέσουν όλα. Αυτό είναι λίγο κόμπλεξ. Μακριά από μας τα κόμπλεξ. Δεν έχω κανένα θέμα. Μεγάλο respect στον Γκάς, κανένα τίποτα, όλα super. Ναι, πλάκα κάνεις. Κανένα τέτοιο. Ο τύπος κατάφερε αυτό που ονειρευόμασταν όλοι. Ακόμα και εγώ δηλαδή που θεωρητικά δεν παίζω κιθάρα, όταν βλέπω βίντεο κλιπ με τον Νόζι, ονειρεύομαι να παίζω κιθάρα για τον Νόζι. Ναι. Και ο τύπος το έκανε. Ναι. Εγώ του δίνω τον απεριόριστο σεβασμό μου, όχι μόνο για τον Νόζι, γιατί αυτό θα το πω ξεκάθαρα. Τον Κώστα τον γνώρισαν πάρα πολλοί άνθρωποι μέσω του Όζι. Εγώ λοιπόν θεωρώ ότι το να παίξει στον Όζι είναι ένα τεράστιο κατόρθωμα για τον Κώστα. Γκάς, όπως θέλετε πείτε. Παιδιά, Έλληνα συνάνθρωπος, τον λέω Κώστα. Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι αυτά τα πράγματα που έχει κάνει ο Γκάς σαν Firewind
και σαν Gus G με τα προσωπικά του, είναι εξίσου δύσκολα και θα πρέπει να παίρνει credit γι' αυτό. Γιατί είναι ένα πράγμα το να γίνεις ο κιθαρίστας κάποιου και μεγάλου καλλιτέχνη, αλλά είναι ένα άλλο πράγμα να παίρνεις μια μπάντα δική σου από το μηδέν, όχι στο Λος Άντζελες, όχι στο Βερολίνο, όχι σε κάποια, ξέρεις, χώρα του πλανήτη που ευνοεί το heavy metal, από τη Θεσσαλονίκη και να τη φτάσεις εκεί που τα έχει φτάσει. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι μια πραγματική επιτυχία. Συμφωνώ σε αυτό που λες. Σίγουρα η Ελλάδα δεν είναι, ας πούμε, ο heavy metal παράδεισος, αλλά φίλε, αυτό με το Νόζι ήταν ασύλληπτο. Ναι, ήταν απίστευτο. Είναι για μένα είναι μια νίκη όπως είναι με τους Αντετοκούμπο. Ναι. Πώς είναι Euro 2004. Ναι, πώς είναι MVP και παίζουν στο NBA. Είναι για μένα ο Γκάς είναι το ίδιο πράγμα. Ναι. Είναι δηλαδή, ξεκάθαρα. Συμφωνώ απόλυτα. Μας έβαλε στο χάρτη. Ναι. Νομίζω ότι στο χάρτη μας είχε βάλει και πριν τον Νόζι, να ξέρεις. Απλά εκεί εγώ το διαχωρίζω έπαιζε ότι... και με Arch Enemy, έπαιζε και με όλες τις μπάντες. Απλά νομίζω ότι λόγω του Όζι, να το πω έτσι, υποτιμάται με αλφαγιώτα αυτό που έχει κάνει ο Κώστας πιο πριν σαν Firewind και Gus G. Καλά, τα προσωπικά του τα ξεκίνησε μετά ούτως ή άλλως, αλλά αυτό που έχει κάνει με Firewind, να πάρεις μια μπάντα δική σου από το 0 και να πας να παίξεις το 2004 στην Ιαπωνία. 2004. Μην κοιτάς τώρα, είναι 2024, έχουν περάσει 20 χρόνια. Λοιπόν, 2004 πήγανε να παίξουν στην Ιαπωνία. Του βάλανε από την ESP, του κάνανε δική του κιθάρα. Τότε έπαιζε με ESP. Του κάνανε τα clinics εκεί πέρα. Πήγε σε όλες τις μεγάλες εκθέσεις. Επηρέασε παιδιά. Ναι, παρακαλώ. Όντως, έπαιζε με ESP και μετά πήγε Jackson. Ναι. Νομίζω γύρω στο 17 πήγε. Όντως. Έχεις δίκιο, ναι. Λοιπόν, μπήκε στα σαλόνια, να το πω έτσι, και με τη μαγιά του και με το σπαθί του και πηγαίναμε πια στις εταιρείες των κιθαρών και δεν λέγαμε Ελλάδα και λέγανε «Ω, Τζατζίκι, Μουζάκα, Σαντορίνη» κτλ. Είχαμε και ένα Γκάζ-Τζι να λέμε στις εταιρείες. Και για να μην αδικήσω κανέναν. Και οι Rotting Christ είχαν πορεία πριν τον Γκάζ τεράστια στο heavy metal, αλλά δεν είχαν μπει σε αυτά τα χωράφια με τα κιθαριστικά, τεχνική. Κατάλαβες, ναι, αυτό. Για να μην αδικήσω κανέναν, κατάλαβες. Άλλο πράγμα. Εγώ νομίζω ότι... ας πούμε, δεν θα συμφωνήσω σε αυτό που είπες, ότι υποτιμάται... Επειδή λέμε όλοι για τον Νόζι ότι υποτιμάται η πορεία του, είναι ένα γαλόνι. Είναι, ρε παιδί μου... Τεράστιο. Πήγε στον πόλεμο, γύρισε πίσω, πήρε τη μοβ καρδιά που λέμε. Δεν το συζητάμε. Απλά εγώ βάζω, επειδή ξέρω τη δυσκολία του να πάρεις την μπάντα σου και να την βγάλεις... Ξέρεις που είδα... Απλά βγάζω 2 φορές το καπέλο μου. Αφήνω τους άλλους να βγάζουν 1 φορά το καπέλο, επειδή ο Γκάς, ας πούμε, έπαιξε το Scream από δικά του, παράδειγμα, να πω, με δική του εποχή, και έπαιξε και το Crazy Train. Δίπλα στον Άρχοντα. Μπράβο. Εγώ όμως θα το βγάλω 2 φορές για τον κόσμο. Εγώ ξέρεις που το βγάλα 3η φορά και είδα να τη ελληνική μαγιά. Όταν από το intro, από το Crazy Train, το ξέρεις ότι όσο έπαιζε ο Gus G, άλλαξε το intro από το Crazy Train. Σε κάποια φάση έχει ένα, όχι σαν palm mute, δεν ξέρω πώς να το πω. Τη διακοπή Τη διακοπή, εκεί το έκανε, άλλαξε το τραγούδι. Ναι, και γενικά... Αυτό ξέρεις πώς γίνεται, έτσι. Υπάρχουν τρόποι να γίνει αυτό. Δεν είναι καν τεχνική αυτό. Όχι. Άλλο θέλω να πω. Δεν θέλω να πω ότι έκανε κάποια τεχνική. Όχι, για τη διακοπή λέω. Όχι, ξέρω τι έκανε. Με το ρεύμα. Ναι. Με το ρεύμα. Ναι, είτε kill switch, είτε αν έχεις active μαγνήτες, σβήνεις τον έναν, αφήνεις τον άλλον ανοιχτό και το τελειώνει. Ναι, σύμφωνοι. Άλλο θέλω να πω εγώ. Ότι πήγε κάποιος, ο Έλληνας, να παίξει για τον Νόζι και δεν έπαιξε μόνο χεσμένος να κάτσει να παίξει το κομμάτι χάρτη, όπως είπες και εσύ προετοιμασμένος. Λέει, εδώ θα ανταλλάξουμε λιγάκι. Και έβαλε και το στοιχείο του. Ναι. Εκεί λέω, φίλε. Ναι. Respect. Τσανακτσής, sorry αν το λέω λάθος, λέει ρωτάει αν η εξέλιξη του AI επηρεάζει τη μουσική βιομηχανία και ποια είναι η γνώση σου πάνω σε αυτό. Η γνώμη μου ή η γνώση μου. Η γνώμη σου, με συγχωρείς. Ναι. Λοιπόν, το AI είναι εδώ και ήρθε για να μείνει.
Είναι η πρώτη μου απάντηση σε αυτό. Έτσι. Γενικότερα, όπως κάθε καινούριο, το βλέπουμε με φόβο και ότι ξέρεις θα καταστρέψει το και δεν ξέρω εγώ τι. Θεωρώ ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν ένα πολύ ωραίο εργαλείο και να έχουμε πολύ όμορφα αποτελέσματα και ότι όποιος χρησιμοποιεί το AI δεν σημαίνει ότι είναι και μουσικός. Δηλαδή, παράδειγμα, ο αδερφός μου όταν είδε το. Έτσι, μου αρέσει να λέω παράδειγμα, βάζω και το Στέλιο στην κουβέντα. Γεια σου, Στέλιο. Λοιπόν. Ο Στελάρας είναι μουσικός, παίζει. Όχι. Είχε προσπαθήσει κάποια στιγμή τύμπανα, αλλά δεν είχε την πειθαρχία, ρε παιδί μου, σε τέτοιο βαθμό, ξέρεις. Έπαιξε λίγο για τη φάση του απλά. Έχετε διαφορά στην ηλικία, είναι μεγαλύτερος. Είναι μεγαλύτερος 2,5 χρόνια. Εντάξει, Στέλιο δεν έχει χαθεί ακόμα τέτοιο, μπορείς να παίξεις και αν παίξεις με το ζόρι θα έχεις ένα καλό παίκτη, ένα καλό κιθαρίστα στην μπάντα σου. Λοιπόν, anyway, όταν είχε βγει, ξέρεις, πριν λίγο καιρό βασικά, είχαμε βρει μια εφαρμογή, ας πούμε, AI, η οποία σου έφτιαχνε, έβαζε διάφορα χαρακτηριστικά και σου έφτιαχνε τραγούδια, ας πούμε. Ξέρεις, δεν ένιωσε ποτέ συνθέτης. Δεν γίνεσαι συνθέτης από το AI. Δηλαδή, ακόμα και αν πεις και να σου γράψει μουσική κτλ. Και να το χρησιμοποιήσεις αυτούσιο. Δηλαδή, πρόσεξε τώρα. Όσο παλιάτσος είναι κάποιος που πάει και παίρνει αυτό το πράγμα και το λέει είναι δική μου μουσική, τόσο παλιάτσος είμαι κι εγώ. Αν πάω να πάρω ένα κομμάτι theater, το σηκώσω όπως είναι και το βάλω σε ένα δικό μου κομμάτι και πω να το παιδιά, είναι ένα δικό μου τραγούδι αυτό. Να σου πω, συμφωνώ απόλυτα και το καλύτερο το είχε πει μια τύπισσα που είχε πει ότι αντί να βάλουμε το AI να μας πλένει τα πιάτα και να μας απλώνει την μπουγάδα, κάνει αυτό όλες τις καλές δουλειές. Ναι, και εμείς πλένουμε τα πιάτα. Και εμείς, για να έχουμε χρόνο να κάνουμε εμείς τα πιάτα και την μπουγάδα. Οπότε, δηλαδή, μη φοβάστε το AI. Συνθέτουν, ζωγραφίζουν, φτιάχνουν μουσική. Αυτό, για να ολοκληρώσω. Χρησιμοποιήστε το σαν μια πολύ ωραία επιρροή και νομίζω ότι όλα θα πάνε καλά. Το Skynet δεν θα ενεργοποιηθεί. Καλά, μην το λες. Εντάξει, ναι, είπα και εγώ μια κουβέντα τώρα. Είμαι αισιόδοξος. Φύση. Με ποιους Έλληνες μουσικούς θα ήθελες να συνεργαστείς που δεν είχες την ευκαιρία να το κάνεις? Λοιπόν, με τον Φώτη είχα την ευκαιρία να συνεργαστώ, αλλά όχι στο επίπεδο που θα ήθελα. Δηλαδή, όχι, ήταν σούπερ που δουλέψαμε έτσι μαζί σε επίπεδο παραγωγός και κιθαρίστας. Εγώ θα ήθελα να συνεργαστώ μαζί του και σε επίπεδο drummer κιθαρίστας ή και τραγουδιστής κιθαρίστας. Ο Γιώργος ο Κόλιας σίγουρα. George Κόλιας. Αχτύπητος. Χωρίς συζήτηση. Δεν ξέρω πόσα BPM θα χρειαστείτε για να παίξετε με George Κόλια. Πολλά, ξέρω. Όλα. Ναι. Όλα. Ναι. Δεν ξέρεις. Είναι πάρα πολύ, ρε φίλε. Είναι πάρα πολύ. Δηλαδή, ξέρεις, επειδή δεν μου αρέσει να παίρνω πράγματα σαν δεδομένα, το ότι δουλεύω τόσο πολύ με τον Μπάπη τον Κατσιόνι, ας πούμε, για μένα είναι επίσης ένα. Ξέρεις, είναι επιτυχία και παράσημο για μένα. Είναι ένας μουσικός που με έχει επηρεάσει πάρα πολύ ο Κατσιόνις. Δηλαδή, μαζί με τον Γκάς τους βάζω και τους δύο, γιατί ήταν και οι δύο στους Firewind. Ο Μπάμπης, ας πούμε, έκανε ένα πράγμα το οποίο επίσης εγώ έλεγα instrumental μουσική, ποιος να βγάλει τώρα, και μετά βλέπω ότι έχει βγάλει ο Μπάμπης στο Imaginary Force. Κατάλαβες, δηλαδή ήταν άνθρωποι που κάναν πράγματα πρώτοι σε αυτή τη χώρα. Έχει σημασία αυτό. Έχει σημασία, ρε φίλε, αυτό. Σίγουρα έχει σημασία. Τώρα, με συγχωρείς, κολλάω σε ονόματα. Όχι, χαίρομαι πολύ που το βλέπεις έτσι. Χαίρομαι, δηλαδή, σ' αρέσει ή δεν σ' αρέσει ένα είδος. Όπως σου είπα, εμένα το instrumental δεν είναι πολύ ταγμένο. Δηλαδή, θέλω ένα κομμάτι να μην είναι. Ναι. Παρ' όλα αυτά, όντως έχει πολύ μεγάλη σημασία όταν βλέπεις ότι γίνονται τέτοια πράγματα, ότι μπορούμε και εμείς να φτιάξουμε, ότι έχουμε και εμείς το δικό μας το πεδίο. Ακριβώς. Ναι. Τώρα, είναι κι άλλοι πάρα πολλοί, αλλά κολλάω. Δηλαδή και κιθαρίστες έχουμε φοβερούς που και έχω συνεργαστεί και θέλω να συνεργαστώ μαζί τους. Είναι δηλαδή ο Θοδωρής ο Κότσιφας, ας πούμε, που είναι jazz κιθαρίστας απίστευτο επίπεδο, ο Γιώργος ο Καραγιάννης, ο Δημήτρης ο Πολίτης. Έχουμε κιθαρίστες τώρα να ξεκινήσω να λέω, δηλαδή δεν θα σταματήσω ποτέ. Χαζεύεις κιθαρίστες σε άλλους Έλληνες, δηλαδή να λες πώς το κάνει αυτός αυτό, αν και είσαι σε τέτοιο επίπεδο κι εσύ. Θες να μου πεις στην αρχή, γιατί δεν άκουσα την αρχή της ερώτησης σου. Αν χαζεύεις άλλους κιθαρίστες, αν βλέπεις έναν κιθαρίστα. Οποτεδήποτε βλέπω έναν είτε κιθαρίστα είτε οτιδήποτε άλλο όργανο που παίζει το όργανο του σε high level,
πάντα κάθομαι και τον απολαμβάνω και προσπαθώ να πάρω και στοιχεία του, να σου το πω έτσι. Εκπληκτικό. Ναι. Γιατί ο καθένας θα νόμιζε ότι εφόσον είσαι στο επίπεδο αυτό, ότι δεν έχεις κάτι να δεις. Τι να μου πει εμένα αυτός και εκείνος κτλ. Όποιο επίπεδο έχω φτάσει και όποιο επίπεδο θα φτάσω στην συνέχεια, θα είναι χρησιμοποιώντας την αρχή ότι κάθε μέρα μπορείς να βρίσκεις και άνθρωπους που μπορούν να σου διδάξουν πράγματα και καινούργια πράγματα να μάθεις. Η εξέλιξη σταματάει εκεί που νομίζεις ότι το μάθες. Πάρα πολύ απλά. Να σου πω κάτι. Θα κλείσουμε με αυτό γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Τέλεια. Αυτό που είπες. Τέλεια. Φίλε, ήταν εκπληκτική η κουβέντα. Δεν ξέρω καν πώς πέταξε. 2 ώρες. Και βάλε. 2 και. Να κάνουμε βρεκοπές γιατί γκρινιάζουν όλοι. Λένε βγάζω 1,5 ώρα και 1 ώρα και 40 λεπτά. Okay. Και... Μπορείς να βάλεις το extended για τους σκληροπυρηνικούς. Για τους διψασμένους. Ναι, και εντάξει, και βάλε τους άλλους, ρε παιδί μου. Εντάξει, εσύ θες το τέτοιο τώρα. Πάντως ήταν από τις κουβέντες οι οποίες δεν πήγε με σενάριο, ήταν ελεύθεροι όλοι 100%. Και αν παραλείψαμε κάτι, στην ουσία την επόμενη φορά που θα ξανάρθει θα το ξαναπούμε. Βεβαίως. Πολύ ευχαρίστως. Είσαι rockstar material. Σίγουρα. Ευχαριστώ πολύ. 1000%. Είναι η ατάκα της εκπομπής. Okay. Ναι. Rock Gems, rockstar material. Αλλά όντως είσαι, το αξίζεις, το παίρνεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Pleasure to be here και όλα αυτά τα ωραία, ξέρεις.